Λοιπόν, πήγαμε draft. Πήγαμε super draftάκι για game 1. Genji T1, Genji, βλέπετε το γήπεδο είναι πάλι γεμάτο. Και αυτό το γήπεδο χωράει 15.000 άτομα και δεν νομίζω ότι υπάρχει ελεύθερη θέση για να κάτσεις. Νομίζω ότι έχει ουρά απ' έξω. Αρκετά σημαντικό. Καλημέρα και σε όσους μπήκατε τώρα. Είναι έτοιμοι να δουν παιχνιδάρα. Ξεκινήσαμε στην ώρα μας, για να δω. Είναι 11 ακριβώς. Ακριβώς. Ο Χαγέτα τους έκανε ένα V5 εύκολα του στη One. IRL, αν παίζανε ξύλο μπορεί. Τώρα μέσα στο Rift αφήνω ένα ερωτηματικό. Λοιπόν, Poppy, Shen και Vi, ενώ εδώ είναι αν θες να κάνεις Καμίλ, αν θες να κάνεις Οριάννα, Κασιόπια. Έχουμε πολύ ανοιχτό πρώτο draft. Πάρα πολύ ανοιχτό πρώτο draft. Έχουμε το Perma Ban και το Lucian στον Pace. Για Honor θα παίξει, ο Honor θα παίξει για αυτό το land, δεν ξέρουμε τι θα γίνει μετά. Ενώ ο Not Anti-Hero με τον gift sub στον GG. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Anti-Hero για το υπέροχο gift sub πάνω στον μεγάλο GG που τώρα θα το χαρεί, ελπίζω. Welcome, thank you. Πάμε να δούμε τον Faker με Orianna, παιδιά, ένα full classic pick στα χέρια του. Full classic. Εδώ θέλω να δω τον Chovy να πηγαίνει Ακάλι κατά προτίμηση, αλλά λογικά θα πάει στην Κασιόπια, όπου είναι ένα πολύ προσωπικό αγαπημένο του pick. Αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να δω Ακάλι στον Chovy πάνω σε Orianna, λίγο να μας δείξει ότι θέλει να παίξει αυτό το matchup. Olaf blind. Σκληρό. Μπορεί να πιστεύω ότι ο Doran δεν μπορεί να παίξει τα counter picks, αλλά εγώ πιστεύω ότι ο Doran μπορεί να παίξει τα counter picks. Όχι. Pero Anti-Hero είναι τρελός. IRL. Λίγη τρέλα καλή είναι, έτσι. Λίγη τρέλα να προσφέρουμε στο παιχνίδι είναι πάρα καλό. Και λύση για τον Canyon. Εδώ ο Honor θα ήθελε πάρα πολύ να πάρει τον Xin Zhao του, τον Jarvan του, εκεί τα comforts του, ρε φίλε, γιατί το Vi, το Nock και το Lee Sin είναι πια εκτός. Οπότε αν ο Honor θέλει να πάει για ένα κλασικό matchup το οποίο ξέρει να παίζει, το Xin Zhao είναι η επιλογή του. Αλλά το Skarner επίσης μαζί με την Orianna έχουν πάρα πολύ crowd control, μπορούν να κάνουν δουλίτσα. Να το Camille, όπου πέρασε τον draft και περιμένουμε. Μην ξεχάσουμε ότι είμαστε στο προηγούμενο patch στην Κορέα, δεν έχει φάει ακόμα τα nerfs η Camille και το roaming. Αλλά αυτό αναγκάζει τους Gen Z να απαντήσουν σε ένα ρόλο. Οι Gen Z δεν μπορούν να απαντήσουν και στο mid και στο support. Πάρουν Jhin. Όντως δεν θα πάρουν jungle και δεν θα πάρουν το top. Αλλό. Ωραία, εδώ θέλει να πάρει Leona η Gen Z. Θέλει να πάρει Ακάλι Κασιόπια που είπαμε, τι σκέφτεται. Θέλει να πάρει Ezreal. Mad Gen Z draft. Να σας πω ότι μου αρέσει από τη μία, γιατί έχουμε πει Chovy καλύτερος Γκάλιο στον κόσμο, Faker το καλύτερο του pick είναι Orianna, μπορεί να είναι και ο καλύτερος Orianna. Αλλά δείτε πάλι τον draft της Genji, ρε φίλε, εδώ θα πάνε με το κλασικό 4 μιλί και ένα AD carry που δεν είναι hyper carry, θα είναι η κλασική απάντηση της Genji. Εδώ ο Doran του βγάζουν ο Kled. Ποια είπαμε ότι είναι τα matchups, είναι Zahen, Jax, Vayne. Δεν νομίζω να παίξει ανήπια. Vayne παίζει ρε φίλε, είμαστε προπαίκτες. Αλλά μου κάνει εντύπωση, θα ξαναπώ Γκάλιο, δεν περίμενα να πάρουν Γκάλιο. Μπορεί να είδαν ότι έχουν Orianna και Jhin και λένε έχουν διπλό immobility, ρε φίλε. Είναι και οι δύο πάρα πολύ αργοί. Αν τους πιάσουμε με ένα CC τους έχουμε τεντώσει. Να δω και τον Jarvan ban. Βασίζονται ότι ο Honor δεν θέλει να πάει Xin Zhao λόγω του Olaf και του Galio δεν θέλει να πάει Skarner λόγω του Olaf. Επίσης είναι προβληματικό. Εδώ πέρα ζορίζουν λίγο τον Honor. Πάνε παιχνίδια Ezreal εκτός. Εδώ μπορούμε να δούμε ξαναλέω Corki Leona.
Κάτι τέτοιο. Εκτός αν η ρούλα εδώ απλά το φλιπάρει ρε φίλε και πάνε για το Σέραφιν. Το έχουμε ξαναδεί και παίρνουν Σέραφιν και τη φλεξάρουνε μέχρι το τελευταίο πικ. Έχουν επιλογές οι Genji, είναι ακόμα γκέιμένα. Και είναι και πολλές οι επιλογές. Πνίγεσαι στο πλήθος τους. What? Παιδιά, το draft της Genji μου είναι πολύ απρόβλεπτο με το πώς έχει πάει. Καλή στα γκέιμένα. Πώς μας φαίνεται? Καλημέρα κιόλας, καλημέρα παιδιά, σε όσους μπήκανε καλημέρα. Μεγάλη μέρα σήμερα όπως είπαμε. Pantheon, και το Pantheon δεν είναι και το καλύτερο. Πάρει Vayne ο Doran. Εδώ Vayne Jax ήταν περισσότερο. Ζαχέν δεν ξέρω αν θέλει να παίξει ο Doran. Αν και είναι καλό και το Ζαχέν γιατί άλλοι είναι πολύ μιλή. Αλλά το Vayne είναι το μεγαλύτερο counter pick. Και εδώ ο Κέρια περιμένει πως το επόμενο pick είναι Ρενάτα. Αν και δεν είναι απαραίτητο να είναι Ρενάτα. Στον ποιος Κέρια, ο Owner. Εκτός. Ωραία, άρα θα είναι Ρενάτα, insta-lock, δεν το σκέφτεται καν. Ρενάτα σε Καμίλ, καλό. Καλό, μου αρέσει, δεν ξέρω, η Genji μου άρεσε πως μαγείρεψε, αλλά πολύ βάρος στην πλάτη του Doran, να ξέρετε. Είναι πάρα πολύ βάρος στον Doran, γιατί πρέπει να κερδίσει το top. Και αν όλα βγει μπροστά, και έχεις το Olaf Lee Galio να σου ορμάνε μέσα. Να σας πω πάντως κάτι, μου αρέσει η μαγειρική των Genji. Δεν τρελαίνομαι με το Καλίστα. Θέλω να δω πώς θα πάει και το Καλίστα. Δηλαδή μου αρέσει το draft που πήραν, ότι είναι διαφορετικό. Μπαίνεις μέσα στο stream και λες, όχι Νίρο. Ωραία draftάκια έχουμε σήμερα ρε φίλε, έτσι είναι λίγο πιο διαφορετικά από το κλασικό. Είναι δηλαδή Jin με Camille, έχουμε και να το δούμε. Περίμενα να ξαναφωνάξουν, αλλά φώναξαν μία φορά. Δεν φωνάζουμε για την άλλη ομάδα. Μια χαρά damage έχουν και οι δύο ομάδες. Μία ομάδα έχει Vayne, Orianna, Jin και Camille και Pantheon. Η άλλη έχει Olaf, Lee Sin. Δηλαδή damage λιγότερο έχει Genji. Αλλά και οι δύο ομάδες έχουν πάρα πολύ καλό damage και ο Galio θα πάει το κλασικό του, το σπαστικό το build. Well, they did come in the back end, but there was a lot of T1 fans who were kind of occupying the space, so a much better outcome in the end, as it turns out. But I imagine είναι και η ρούλα με την Καλίστα που τελευταία φορά που το έπαιξε πήγε πάρα πολύ καλά. Μου αρέσει ότι ο Ruler γυρνάει σε αυτό που τον χαρακτηρίζει. Εκεί πρέπει να παίξει αυτός ο παίκτης. Ο Pace, καλώς κακώς τον χαρακτηρίζουν τα πάντα, αυτός ο παίκτης είναι τρομερός. So a lot of these home grounds, not just the games that you're coming for, it's all of the other stuff alongside it. It's a whole lot of fun. Εντάξει, ο Chovy έβαλε τον εαυτό του σε αυτό το matchup, μην το ξεχνάμε. Το Orianna Galio, η Orianna πρέπει να το κερδίζει στην αρχή. Και ο Chovy το ξέρει, ενώ στο bot lane level 2 και τον T1 θα πάρουν το flash του Duro πριν καν αυτός πάρει το level. Αλλά εδώ ο Chovy πρέπει να επιβιώσει μέχρι το πρώτο του recall, που μπορεί να αρχίσει να επενδύει στο magic resist αντικείμενο του, στο tank αντικείμενο του. Και μετά μπορούν να έρθουν και τα υπόλοιπα. Βλέπετε εδώ ο Chovy τι κάνει, ανταλλάζει το HP του για να πάρει minions. Ο King πηγαίνει πάρα πολύ κοντά. Για άλλη μια φορά βλέπετε ότι σε αυτό το matchup ο Olaf πρέπει να πάρει phase rush. Δεν πήρε το ward. Storm Raider Surge όπως λέγεται, για να μπορέσει να κολλάει στη Vayne. Βέβαια η Vayne είναι εξαιρετικό counter pick πάνω στον Olaf. Μην ξεχνάμε ότι η Vayne όταν γίνεται και invisible μπορεί να καθυστερήσει το ult του Olaf, να το παίξει όμορφα και ο Olaf να χάσει τα cooldowns του. Εκεί εδώ Chovy έχει ε. Και αν δεν έχει ε μπορεί να χάσει flash. Yo, Chovy δεν είχε ε, το βλέπετε από κάτω μόλις βγήκε. Αλλά εδώ είναι όπου ο Chovy πιστεύει ότι έχει λίγο παραπάνω resistance από ό,τι είχε. Μου αρέσει ότι ο Faker εκεί έπαιξε με το μυαλό του, λέει θα φλασάρω. Πρέπει να φλασάρεις πρώτος.
Άρα έχουμε δύο flash κάτω για την Genji. Τρομερή επίθεση για την T1. Has been able to keep up in farm very, very comfortably. But this is a great sign for T1, who I think do need to get off the ground running with a composition like this. Σε όλα τα melee matchup είναι δυνατή η Vayne. As we get later on into Ο Vayne γενικά είναι παντοδύναμη στο 1v1, δεν μπορείς να της κάνεις πάρα πολλά. Αλλά είναι counter pick. Είναι counter. Τώρα δεν θα πάρει... Θα ήθελα να δω Vayne blind και να πάρει ο άλλος Caitlyn και να βλέπουμε Vayne Caitlyn top. Αλλά υπάρχουν counters στη Vayne, υπάρχουν πολλά counters. Εδώ η Keria πρέπει να προσέχει, Ο Keria πρέπει να είναι λίγο προσεκτικός. Μην ξεχνάμε ότι η Καλίστα είναι και αυτή μια υπερδύναμη σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Σε κάθε σημείο, παιδιά, η Καλίστα είναι πάρα πολύ καλό pick. Pantheon κατεβαίνει κάτω. Και θες να κάνεις dive. Ολολό. Παίρνουν πάνω στη ρούλα. Αυτή παίρνει τον buff από τη Ρενάτα. Θα πάρει και first blood, παιδιά, θα πάρει και second blood. Παιδιά, πάει να πάρει third blood. Αλλά δεν θα πάρει το reset από το revive. Θα τον σκοτώσει ο Honor. Εκεί ο Honor ευτυχώς δεν βιάζεται, παιδιά, να τον σκοτώσει γρήγορα, ενώ πεθαίνει ο Pace, γιατί θα τους είχαν αδειάσει. Αλλά τώρα τι κάνεις? Παίρνεις kill στο jungler σου για να πάρει double kill η Καλίστα. Δεν θα έλεγα πως είναι απαραίτητα worth. Περίεργο αυτό, σπάνια βλέπεις στο T1 να κάνουν τέτοια miss dives και ξεκινάνε εδώ με το καλό flash του ruler. Όπου θα φλασάρει από μέσα, θα τον στανάρουν, θα κάνει cleanse, θα καητάρει όμορφα για να πάρει χώρο. Το hook shot από τον Tour είναι φοβερό και εδώ ξαναλέμε, ο Honor το έπαιξε με ψυχραιμία, θα μπορούσε να έχει πανικοβληθεί. Αλλά κατάφερε να πάρει το kill. But obviously the timing from Ona was good there, but overall just a big botch by T1 and a great defense by Geng. Έκανε Q στον τοίχο. Έκανε Q στον τοίχο Doran. Καλό trade από τον King, μου αρέσει πως παίζει το matchup. Αν μείνεις πίσω θες δεν θες και πήγε και με Doran's Blade. It's just so precarious because, you know, the Vayne has the Condemn to keep you at a distance if an axe does connect. You have the Tumble, obviously, to dodge out of the way of an axe. And at level 6, the invisibility goes a long way in all-ins, but... Τώρα ο Ruler θα κινηθεί για το static shield. 400 gold μόλις μπροστά, ο Jin προηγείται στα CS και έχει πάρει και το plate. Είχες πίεση, παιδιά, παίζεις τώρα Renata vs Camille και το Camille lane έχει βγάλει την πίεση. Πολλοί ξεχνάνε ότι η Καμίλ, ναι, ήταν καλή στο roam, ήταν πολύ πρίχτης ενώ είχε roam το παιχνίδι. Αλλά είναι εξαιρετικός laner, είναι πάρα πολύ δυνατός laner στην αρχή του παιχνίδιου. Πάρα πολύ damage με το Halo Blades. Ο Λεσίν κατεβαίνει κάτω, μπορεί να ξεκινήσει δράκο με τον Chovy να έχει 6 και το bot lane σου. Έχει την πίεση, αυτός ο δράκος πρέπει να είναι μόνο σίγουρος. Που είναι και πολύ μπροστά στα CS ο Canyon μετά από αυτό που έγινε στο bot. Έκανα μέλα. Δυστυχώς T1 δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και τον δράκο να μπει να πάρει Honor που δεν έχει flash Honor, δεν θα πάρει καν 6. Κάνει, λέει ευχαριστώ πάρα πολύ, αυτό είναι δικό μου. Για να δούμε τι άλλο έχει τώρα η T1, γιατί σίγουρα πρέπει κάτι να σκαρώσει. Ξεκίνησε πολύ καλά τα laning phase για να μην πάρει πλεονέκτημα από αυτό. Doran, μην τρολάρεις εδώ, Γίνεται παίζει με Halle T1. Για μόνο στην τηλεόραση την έβγαλα διαφήμιση ότι αυτό το game είναι σήμερα. Ωραία το παίζει. Μπράβο. Μπράβο στον King. Τα auto-attacks της Vayne. Ένα auto-attack δεν κάνει πάρα πολύ damage. Οπότε ο King βλέπετε τι κάνει. Τρώει το stack. Μπαίνει στο boost. Περιμένει η Vayne να βαρέσει minion. Και μετά βγαίνει. Οπότε τρώει απλά auto-attacks Vayne που δεν κάνουν damage. Με τα steel caps. Αυτό είναι πάρα πολύ έξυπνο για να μην πεθάνει στο lane. Συνήθως βλέπουμε ότι η Vayne έχει έλεγχο με wardάκι στο boost, αλλά δεν έχει και full wards. Πόσα boost μπορείς να wardάρεις? Καλημέρα που είναι ο βασικός jungler της T1. Ο βασικός jungler. Painted. I always wonder in these situations, it's like, yes, nothing happened as a consequence of his flash being down, but what could have happened if his flash was up? Could he have found an angle to make a play? But to be honest, I think Fake has been playing the lane very well, not really giving any windows over.
Και τώρα το matchup για τον Chovy. Βλέπετε τώρα τι γίνεται. Ο Chovy παραλίγο να πεθάνει στο level 4. Ήταν full πιεσμένος, δεν μπορούσε να πάρει ανάσα. Πήγε πίσω, έβγαλε magic resist, τελείωσε το matchup. Τελείωσε. Τώρα μπορεί να τρεϊντάρει πολύ εύκολα, δεν χάνει καθόλου HP. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Και του έδωσες γκάλιο, παιδιά. Του έδωσες γκάλιο, είναι ρίσκο. Όπως και να δώσεις Οριάννα στον Faker είναι ρίσκο. Ποιος θα ανταμυφθεί από αυτό? I'm kind of waiting to see when T1's going to start pulling the trigger as this Vayne answer. Yes, he's ahead in a little bit of farm, but he's not ahead in gold. Kane is still very comfortable at this point in time. I think T1 do want to Και οι Genji είναι πολύ ευχαριστημένοι με το να παίξουν αργά. Είναι αυτό που θέλουν, ρε φίλε. Η Genji από πάντα ήθελε να παίζει αργό League of Legends. Χωρίς πολλά. Recalls κάνουνε, σουαπάρουνε πάλι τα lanes γιατί έχουν πάρει και το Draco και τα Voids. Έχουν βρει και τα δύο objectives. Οπότε το bot τώρα θα μπορούσε κάλλιστα να πάει στο bot. Εδώ μόνος του ο Ντούρο βέβαια. Πολύ προωθημένος. Ο Faker θα μπορούσε να κάνει shockwave να το πάρει το flash. Ήταν παιδιά πολύ προωθημένος εδώ. Έπρεπε να τον τιμωρήσουν κάπως. Το flash του είναι μια μικρή τιμωρία. Αλλά η T1 μια χαρά κρατιέται. Έχουν πλεονέκτημα στο bot. Αρκετά καλό στα waves για να μην τιμωρηθούν τόσο από το double kill του Ruler. Γιατί το ένα kill ήταν και first blood. Έχει 700 gold από τα kills. And it's really where the Jin has kind of just struggled when you're trying to get towards those more significant AD carry item buys. Καλημέρες παιδιά, σήμερα έχουμε μεγάλο πρόγραμμα να ξέρετε. Σήμερα το stream λογικά θα τρέξει μέχρι το βράδυ σερί. Για να δούμε και LEC με πολύ ωραία games στο LEC. Είναι η έννοια, αν είχαμε την καλή δεύτερη σειρά σήμερα θα ήταν absolute cinema, θα ήταν το καλύτερο πρόγραμμα. Just a scout slingshot and you're sitting on gold. One έχει ακουμπήσει tower, έχει ακουμπήσει στο bot. That's kind of why we often see it, the Ghostblade, and it does make the build a little more awkward compared to just going like Storm Razor and then being able to finish. Καλώς τα πηγαίνει back, παίρνει το static. Κάτσε, πήγε back χωρίς να έχει το static. Wait, η Καλίστα τη βγάζει. Έχω μπερδευτεί. Λες να μπερδεύτηκε. Τσάτ, λέτε η Καλίστα να μπερδεύτηκε και να πήρε Recurve Bow. Ενώ θέλει να πάει static Siv, αλλά να πήρε Recurve Bow. Attack speed. Δηλαδή spicy με τους 19 μήνες. Από αύριο και κανονικά στο πρόγραμμα από PC. Από αύριο έχουμε και λέξη τυχερός, γιατί θα έλεγα πως δεν έχουμε stream, αλλά έχουμε κανονικότατα. Κατεβαίνουνε bot, παιδιά, έρχονται με τις μπάντες, μπαίνουν πάνω στη Ρούλα. Η Ρούλα λέει πάρτε τον Ντούρο, δεν έχω κανένα πρόβλημα, μπορώ να τον τραβήξω πίσω, ο Ντούρο ξαναμπαίνει μέσα. Τολμηρότατος. Αν πιάσει το Q εδώ μπορεί να σκοτώσει Genji, αλλά δεν νομίζω. Έχουν ξεφύγει άλλοι. Flash από το Ruler, ωραίο μηχανικό play, γιατί θα πάρουν και το flash του Keria. Yes. Έχει δράκο. Και γι' αυτό η Genji προσπαθεί να πάρει τώρα τον έλεγχο στο ποτάμι, να μπορέσει να πουσάρει και το wave. Ο Faker κατεβαίνει πίσω, αλλά ο Faker εδώ κινδυνεύει. Ο Faker εδώ, αν ήθελε ο Κάνιο να μπει πάνω του, θα μπορούσε. Το λες. Πλασάρουνε. Αλλά πρέπει να τον σκοτώσουνε γρήγορα, γιατί αυτός μπορεί να κάνει damage πίσω. Αν πάρει το revive που το παίρνει τώρα, έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα με T1, γιατί ο Keria μπαίνει μέσα με το δικό του ultimate, αλλά πάλι θα πεθάνει. Πήγανε πάνω στο Ruler, αλλά ο Ruler μπορεί να καητάρει τα πάντα και όχι μόνος του. Με τη βοήθεια μιας ολόκληρης ομάδας, παιδιά, ένας Γκάλιο που έρχεται, μια Ρενάτα που δίνει revive και πολύ καλό ulti. Και μία T1 όπου δεν μπορεί να πάρει το kill πριν ο Ruler πάρει το revive. Ολολό, είναι 5-1 τώρα ο Ruler. Δεν ξέρω, δεν ήταν η χειρότερη ιδέα. Αλλά... το bailout, παιδιά, και ο άλλος έπιασε φόρμα ulti με Ρενάτα, έτσι.
Γκρούπαραν πάρα πολύ εδώ οι T1 για το kill στο ruler και γκρούπαραν σε choke point έχοντας κάνει το κόμπο τους σε ένα άτομο που δεν πέθανε. Αν σκότωναν το ruler πριν μπορέσει η Ρενάτα να πατήσει W, δεν θα ήταν απαραίτητο τόσο κακό. Γιατί θα ήθελα πάλι στο replay να δω πόσο κοντά είναι, τι μπορεί να πιάσει το shockwave. Μήπως έμπαιναν στη Ρενάτα πρώτα για να μπουν στην καλύστα και έκανε shockwave. Ό,τι και να λέμε τώρα, 5-1 το σκορ. Η ρούλα είναι πολύ μπροστά και το gold δεν είναι τόσο τραγικό, είναι 1300. Ulti ωραία να κάνει cancel ulti Γκάλιο, αν πιάσει τον Γκάλιο. Ωχ, θα πατήσει ulti. Σκότωσε. Σκότωσε. Olaf special με face rush. Plus και οι δύο ignite μικρό cooldown για τον King και αυτό τώρα δημιουργεί ένα πολύ μεγάλο mismatch όπου κανείς δεν είναι bot. Ο Faker μπορεί να είναι bot σε 15 με 20 δεύτερα. Αυτό σημαίνει 15 με 20 δεύτερα όπου ο King είναι ολομόναχος. Και έκανε και τον W ο Faker. Χρησιμοποίησε τον W για να πάει κοντά στον Olaf. YouTube θα ανοίξουμε για το LEC, παιδιά, δεν ανοίγουμε LCK. We are going to see another engage here towards this top side, but nothing really going to come from it. And Genji, I think they can just play this one out relatively slow. Chovy going to justice punch the Faker πήγε. Kenny Kruken Kruken πρώτο item. Μόνο ένα magic damage που είναι η Orianna που δεν έχει burst. Καλά. Ό,τι θέλει βγάζει, παιδιά. Ο Chovy βγάζει ό,τι θέλει στον Γκάλιο. Right now, contesting a fight against Genji, the problem is so often when you're playing against a team when you're behind, you're looking to try and pick targets off. Στο Rage Blade της Καλίστα πάντως έχεις ένα τεράστιο spike όπου μπορείς να πάρεις τα πάντα. Η T1 είπαμε πως το win condition ήταν να βγει Vayne μπροστά για να μπορείς να έχεις πάρα πολύ καλό side pressure, να πρέπει να φέρουν κόσμο πάνω στη Vayne και αυτό ελευθερώνει πολύ το υπόλοιπο combo της T1 όπου βλέπεις πως θέλουν να παίξουν. Θέλουν να παίξουν γρήγορα έτσι, μπαίνει μέσα ο Pantheon, μπαίνει μέσα η Camille, πιάνεις κόσμο, κάνεις combo, τώρα πεις επίσης στο gold. Κάθε κόμπο που κάνεις το σκέφτεσαι 3 φορές. Κατά προτίμηση θες να παίξεις μακριά από τη Ρενάτα. Γιατί σου αφαιρεί τη δυνατότητα να σκοτώσεις κάποιον γρήγορα. Μην ξεχνάμε ότι μια Καμίλ όταν μπαίνει είναι σαν τη Βάη. Είναι δύσκολο να βγει όταν κάψεις το ε σου επιθετικά. Ενδιαφέρον πικ. Πάντως βγαίνει ο Ντόρν από το flank, καλό το stun. Παίρνουν πάλι πάνω στο ruler. Παιδιά, νομίζω πως βλέπω replay του προηγούμενου fight, αλλά ο ruler αυτή τη φορά θα πέσει κάτω. Το fight της T1 φαίνεται σχετικά τίμιο, αλλά το Herald θα πάει πάνω στο Λυσίνο που ακόμα χτυπάνε τον Owner για να πάρουν το kill. Δείτε τον Ντόραν. Ο Ντόραν προσπαθεί να παίξει το fight. Έχει πάρει ένα kill, καητάρει ακόμα ο θεός του game, αλλά δεν μπορεί να καητάρει για πάρα πολύ. Μπαίνει μέσα με το flash. Θα φάει και τον Ντούρο. Ντόραν! Το μεγάλο beast πήγε να κάνει τη διαφορά. Αλλά βγαίνει το Herald. Όλο αυτό οδηγάει. Σουμάχα. Vin Diesel τελικά, δεν ξέρω. Δεν το πηγαίνει και πάρα πολύ ευθεία το machine. Αλλά ο Ντόραν συνεχίζει. Πιάνουν τον King. Ο King για κάποιο λόγο μπορεί να πάρει και kill πάνω στον Pace. Και το fight βγαίνει 4 για 4 με τον Ντόραν να πρωταγωνιστεί, παιδιά. Είδατε τι γίνεται τώρα. Σκεφτείτε αυτό το Vayne να έχει βγει μπροστά στο laning phase. Βγαίνει, στανάρει το ruler, κρατάει πολύ καλό positioning, παίζει και πάρα πολλές φάπες. Έχει βγάλει πάρα πολύ damage μέσα στο fight. Αν έπαιρνε και ένα kill πιο γρήγορα εδώ, θα κρατούσε το ult του για λίγο παραπάνω, θα μπορούσε να γυρίσει στον Chovy πιο εύκολα. Είδατε πάντως, fast fight. Μπαίνει μέσα η Camille, μπαίνει μέσα η Vayne, ο Pantheon, η Orianna Shockwave. Θέλεις να παίξεις έτσι τα cooldowns και να σκοτώσεις. Ήταν μια επίδειξη από αυτό που μπορεί να κάνει η T1. Αλλά έγινε μια φορά. Μπορεί να γίνει κι άλλη, γιατί στο τέλος δεν κέρδισε στο fight. Το fight βγήκε even, οι άλλοι πήραν το Herald, όπου κράσαρε και στο mid, δεν καλά. Chovy does have those 2 items, of course. Pretty cheap is the Imperial Mandate, so that one gets put together already. And he is really good to go now. Στο jungle υπάρχει μια μικρή διαφορά στο XP. Ένα level μπροστά ο Canyon.
Soul Point, Regen Drake, δεν είναι το καλύτερο, αλλά δεν είναι και το χειρότερο. Regen Drake σε μια καλή στα που είναι Fed είναι πάντα πάρα πολύ βοηθητικό. Μπορεί να πάνω στο Lee Sin και αυτός δεν μπορεί να ξεφύγει. Τι λέω, Lee Sin είναι μια χαρά, κάνει flash και jump για να φύγει μακριά. Αλλά και η Camille έκανε flash για να φύγει μακριά. Έγινε μια μικρή ανταλλαγή cooldown με την Gen G να μην θέλει να αφήσει την πίεση από το mid lane. Θέλει να κρατήσει το wave για να κατέβουν πρώτοι για να παίξουν για το δράκο αν χρειαστεί. Βέβαια οι T1 εδώ πιάνονται λίγο στο rotate. Καταλαβαίνουν πως με την Camille να είναι τόσο low δεν μπορούν να παίξουν το fight εύκολα. Εδώ και ο Honor δεν είχε flash, Honor δεν έχει ulti, τώρα την έχει σε 4 δεύτερα. Οι T1 απλά εγκαταλείπουν το play από νωρίς, χωρίς να θέλουν να κάτσουν και να ξοδέψουν χρόνο για να πάνε να ισιώσουν lanes. Βλέπετε ότι η Vayne είναι ήδη top lane. Πάει να ισιώσει το wave, πάει να πουσάρει για να πάρουν τουλάχιστον κάτι και να μην χρειάζεται να παλέψουν. Είναι με την GX παίζει και είναι τόσο εύκολο. Καταλόγω για την GX έτσι. Άπερ σου είναι. Hello, Float. Αλλά δεν πήρανε και πολλά. Ένα plate πήραν στο τέλος της ημέρας. Αυτό είναι πρόβλημα, παιδιά. Γιατί τώρα τι γίνεται, σκεφτείτε ότι η Καλίστα θα πάει Terminus, μπορεί να πάει Jaxo. Θα χιλάρει πολύ μες στα fights. Αν της δώσεις την ευκαιρία, θα χιλάρει πάρα πολύ. Not fighting in the Genji spikes. They did obviously get the flash from Canyon, but they just say we can fight at a better time for us when we're really spiking, when we are really feeling comfortable. Oh, we'll see when that is. That is the big question for me, Doran. Essence Reaver is on the way. He does have his hex plate already done, and Faker wanted to hit probably about 3 items before he's really comfortable, but does already have that. Okay, Faker δεν έχει ακόμα πάρα πολύ damage. This is a question for me, Doran. It sounded like you were asking Doran this. Για πηγαίνει Jaxo τρίτο. Χα? Κάτσε, περίμενε λίγο. Πώς πηγαίνει Jaxo τρίτο χωρίς να έχει Terminus? Το Jaxo ρεαλιστικά χρειάζεται ένα ακόμα resistance item για να σε βοηθήσει. Εδώ είναι ξερό kick. Sonic Wave, τον βλέπουν πάνω από το Sonic Wave, θα πεθάνει ο Doran. Είναι dead. So they take out the Vayne. Is this Baron time? No, it's not looking like Baron time. Just as Baron spawned, they had the Calista in the Lee Sin to help secure, and it is. Θέλουμε να τανκάρουμε. It's the lower damage Baron. You could start this up and look to turn. T1 have to να stop κόψει το Lin θέλει. Και το Terminus μια χαρά είναι για να κόψει το Lin. Μόνη διαφορά με το Jaxo είναι ότι το Jaxo είναι και λίγο HP. Αλλά το Terminus είναι γενικά καλύτερο item. Πάνε να παίξουν το fight. Τρελαίνεται όλα, αλλά όλα θα χάσει το ulti. Η Camille θα πιάσει τα σκοινιά, μπορεί να περάσει τον τοίχο, αλλά εκείνο ο Lee Sin που θα πάρει το kill. Άφησε τον Baron για να πάρει το kill, αλλά θα χάσει το flash της Renata, του Chovy και του King. Ενώ από την άλλη θα πάρει το Faker και το Page. Και χάλασε 3 σημαντικά flash, πήρε τα 2 σημαντικότερα flash και εσύ πίσω. Not bad. With this turn, we do see this play onto Doran in the top side. Good dodge on the axe, but it just... Αβατάριους, ακόμα παίζετε. Εγώ είπα σήμερα θέλω Game 3, είμαι τεράστιος φαν του αυτά τα series να πηγαίνουν Max Games. Και η T1 πρέπει στο γήπεδό της ρε φίλε να εμφανιστεί. Σε παρακαλώ. Για να δούμε τι θα βγάλει ο Ruler. Το έχω μια μικρή απορία, μπορεί να πάει κάτι άλλο. Δύσκολα. Had the right setup, but I think T1 responding well there. It's still a massive lead for Gen G though. 4 χιλιάρικα με soul σε 2 λεπτά. Αν δούμε λίγο τα waves, καλύπτονται όλα. Ναι, η T1 τα πιέζει, αλλά καλύπτονται όλα. Εδώ ο King πιάνεται χωρίς να έχει ulti, παιδιά. Αυτό είναι το σημαντικό. Ότι ακόμα δεν έχει το Ragnarok, οπότε και να το πατήσει τώρα είναι αργά. Θα πεθάνει από τα χέρια της Vayne, όπου η Vayne θα πάρει σημαντικό gold για να κλείσει items. Τώρα θα μου πεις, υπολόγισαν ακριβώς το ult του Olaf. Δεν είναι απίθανο, αν σκεφτούμε ότι και ο Doran είναι Olaf παίκτης, οπότε μπορεί να ξέρει το cooldown. Αλλά στο τέλος μπορεί να βασίστηκε να το κατέβει ο φίλο Pantheon, ό,τι και να γίνει θα πάρουν το kill. Αυτό αναγκάζει τον Chovy να κάνει teleport bot για να πιάσει το wave. Και από εκεί που έλεγα πως όλα τα wave καλύπτονται για την Genji, δεν σταματάει να ισχύει αυτό, αλλά καλύπτονται με ένα κόστος. Giving him a bit of extra armor, all of that, like the stasis. This like Galio build is super tanky and will start doing a lot of damage as he gets the next couple of items. Έχουν το Professor τον Faker. All of his cooldowns immediately come back up again.
That's cool, isn't it? Isn't it cool to just have your abilities up all the time? It's very cool. It's very advantageous. Yeah. Καλή στα είδη I φαίνεται thought we put πρίξας. cooldowns in the game for a reason, but as it turns out, you only put them in the Αλλά με game to ενδιαφέρει improve them. πάρα πολύ να That's δω. the real mandate. There you go. Πήγα να πω που είναι το damage της Genji, αλλά τώρα μιλάμε για damage. Οι T1 έχουν AD carry top. Το support τους είναι το πιο περίεργο support αν μείνει πίσω, γιατί δεν έχει gold refill, ενώ έχει πολύ ακριβό item, οπότε tank δεν είναι ούτε η Camille. Ο Pantheon είναι το tank σου, το front line σου, αλλά και αυτός δεν μπορεί να ταγκάρει πάρα πολύ, που σημαίνει ότι και η Genji και να τους λείπουν κάποια damage items, στο τέλος της ημέρας θα σκοτώσουν. Σκοτώσουν. Ο Baron είναι ακόμα εκεί στο 24, αλλά παιδιά ο Δράκος βγαίνει και βλέπετε μια τεράστια μάχη στο mid lane κυριότερα για το ποιος θα πάρει το wave. Χθες είδαμε παιχνίδι να τελειώνει επειδή δεν σεβάστηκαν τα waves. Τώρα βλέπουμε ότι η T1 κατεβαίνει πρώτη στο river, εγκαταλείποντας το mid. Αναγκαίο κακό, παιδιά. Αναγκαίο κακό, δεν μπορείς να χάσεις το soul. Ο Chovy ήδη ψάχνει να παίξει κάπου το fight, αλλά το Taunt το ανοίγει στον αέρα. Το πιο σημαντικό είναι το ποιος θα πάρει τα wards και βλέπουμε ότι και οι δύο ομάδες έχουν μοιράσει από κάποια wardάκια. Ο Kim περπατάει πάνω σε vision συγκεκριμένα. Αλλά η T1 δειλιάζει λίγο με το Δράκο. Βλέπετε τον πουλάρουν μακριά. Δεν έχουν κάνει full commit σε αυτόν τώρα όμως. Τώρα φεύγουν για λίγο. Μπαίνει μέσα ο Canyon. Σπάει η T1 σε ένα σημείο. Βλέπει πως ο Τσόβι δεν έχει τόντρα. Μετά κικάρει μακριά ο Canyon τον Owner. Ο Owner μπαίνει μέσα μόνο πάνω στον Canyon. Αυτός μπορεί να πέσει κάτω και μετά καλό το kite. Γιατί φεύγοντας μακριά δεν δίνει ευκαιρία για το reset. Η T1 μπορεί να χάσαν το Δράκο. Αλλά παίζουν ένα σκληρό fight. Μπαίνει μέσα ο Owner πολύ μακριά. Αλλά προλαβαίνει να φλασάρει πριν τον πιάσουνε. Και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε Baron. Μπορεί να οδηγήσει σε Baron. Πολύ ωραίο commit από T1. Εδώ οι Genji δεν κατάφεραν να πάρουν το Δράκο clean και να φύγουνε. Γιατί οι T1 γύρισαν, σκότωσαν και απέφυγαν τον Chovy. Πες που το game τελικά θα γίνει ενδιαφέρον. Ο Chovy δεν έχει teleport. Όλαφ όμως μπαίνει μέσα. Πουλουλού! Μπήκε για να φύγει. Εδώ έλεγε Ρενάτα. Η Ρενάτα μου που είναι, φώναζε. Να σας πω κάτι. Εδώ αν είχε Ρενάτα W ο King, μπορεί να έπαιρνε και ένα triple kill. Μπορεί. Αλλά δεν ήταν. Δείτε πάλι εδώ πόσο όμορφα θα σκάσουν πάνω στον Canyon. Ο Owner απλά περπατάει έτσι, περπατάει και τον πιάνει. Τους χαιρετάνε. Ο Doran κόβει και τον Chovy, παίζοντας πάρα πολύ μπροστά. Και εδώ το flash του Owner, ο αρκετός χώρος για να μπορέσει να φύγει. Μπράβο. Πολύ ωραίο play από την πάνω. Τώρα θα δούμε αν το Soul επηρεάσει καθόλου το επόμενο fight, γιατί η διαφορά στον Gold είναι ακόμα 1000. Ο Ruler όντως πηγαίνει Jaxo. Εγώ πιστεύω πολύ μεγάλο misplay από το Ruler το να πάει αυτό το item τρίτο. Ειδικά σε ένα τέτοιο game. Αλλά έχει βγει τώρα. Από την πλευρά της T1 ο Pace είναι λίγο χάλια. Είναι από τις λίγες φορές που βλέπεις τον Pace να είναι λίγο χάλια. Αλλά δεν είναι ο Pace το AD carry. Προζώ το game όπου ο Doran μπορεί να πάρει την T1 και να το οδηγήσει στο victory. He just keeps a level head. It doesn't bother him if things go horribly wrong. And the thing is, it's so important into this Genji composition that is bulky, that does take, a couple of clips of Jin bullets to actually cut through, is that you are the DPS in this composition. Έχουμε Elder, φίλε. Τώρα το game σε 3,5 λεπτά θα ανοίξει, θέλουμε δεν θέλουμε. Και πηγαίνοντας προς το 30, θα δούμε ένα μεγάλο fight. Κέρια. was just bouncing on the wall for a moment. Is just going to get thrown over it. So the Baron was obviously secured by T1. Θυμάμαι ότι μόνο οι T1 κάνουν all-in και κάνουν react, έχουν βρει κάποιον engage Genji. Μα οι Genji δεν παίζουν comp για να παίξουν το engage απαραίτητα. Και οι Genji έχουν ένα τρομερό counter engage comp. Σημαίνει ότι θέλουν να περπατήσεις πάνω τους για να σε σπάσουν όταν περπατήσεις πάνω τους. Έχουν Ρενάτα, έχουν Γκάλι, όλοι συν kick.
Το Olaf λίγο περιορίζεται. Πρέπει να βρει το ρόλο του το Olaf σε αυτό το game που έχουμε δει. Το Olaf είναι ότι οι άλλοι μπαίνουν και μετά φλασάρει πάνω τους για να ζωουνάρει κάποιον, δηλαδή να μην τον αφήσει να παίξει το fight όπως θέλει. Μέχρι τον Elder λοιπόν, παιδιά, μέχρι τον Elder οι T1 δεν θα πάρουν κάτι με τον Baron. Καθαρά το gold που πήραν είναι το gold που δίνει ο ίδιος ο Baron. Και οι δύο ομάδες θέλουν να φαρμάρουν αντικείμενα μέχρι να φτάσουν Elder. Βλέπουμε ότι GA θα έχει ο Honor. Είναι πάρα πολύ κοντά. Και μετά GA θα έχει ο Canyon. Έχει 2 λεπτά. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά power spikes για αυτούς τους παίκτες. Πήρε Olaf μεγαλύτερο kin. Olaf. Θα παράλες. Honestly, depending on how much gold he is, he might have to go that rapid fire for just to have an item rather than sitting on components as bad as it feels for that elder fight. But we'll see. Η ρούλα Terminus δεν νομίζω να έχει. Και πάνω κάτω δεν θα δούμε μεγάλες διαφορές. Γιατί σε 1,5 λεπτό τι να προλάβεις να βγάλεις. Το θέμα είναι αν ρασάρουν τον Elder ή τον καθυστερήσουν λίγο παραπάνω. Να πίσω. Εδώ είναι πολύ σημαντικό να δούμε τι θα βγάλει Καλίστα. Γιατί Καλίστα πολύ πιθανό να μην ξανακάνει recall. Έχει το επόμενο fight και έχει. Το Essence στη Vayne με θολώνει. Ούτε εμένα μου αρέσει. Πιστεύω ότι το Trinity είναι καλύτερο item. Αλλά it's fine. Τον βοηθάει με το crit. Τώρα θα μου πεις τι crit ρε φίλε να κάνει και η Vayne. Ruler έχει 2.573 HP με 171 armor και 97 magic resist. Αυτό πολλαπλασιάζεται όσο είναι μέσα στο fight λόγω του Jaxo. Φτάνει στα 193 και 111. Δεν είναι μεγάλος ο πολλαπλασιασμός γιατί δεν έχεις πάρα πολλά resistance από πίσω. Οκ, έχει GA ο Honor, δεν έχει GA ο Canyon. Οκ, αυτό είναι τεράστια διαφορά στους junglers. Τεράστια. Close to item breakpoints that are kind of rough. Keen nearly has Death Stance, but doesn't. Canyon nearly has GA, but doesn't. Faker nearly has Rabadons, but doesn't. Είναι πολύ, αυτό που λέει ο Cast είναι πολύ κοντά στα spikes τους, αλλά δεν ρασάρουνε τον Elder από ό,τι βλέπω. Δεν έχουν πάει να καμπελωθούν πάνω του, να ξεκινήσουν το objective. Ακόμα παλεύουν για τα waves, ακόμα παίρνουν gold. Αυτό μπορεί να δώσει τον απαραίτητο χρόνο να κάνεις το τελευταίο σου recall τελικά. Αλλά τώρα δείτε vision. Εδώ η Genji πρέπει να απειλήσει κάπως, να τρομάξει τους T1 ότι πρέπει να απαντήσουν. We saw the last fight, even though Canyon did secure the dragon, he ended up going down pretty quick afterwards. The fact that he doesn't have the GA, if he gets targeted down and Genji lose their smite, it could be devastating for them. Now, άρα να παίξουν λίγο ύπουλα εδώ οι T1, αλλά είναι πάνω σε vision. Τους έχουν δει. Ο Canyon θα πάρει και το Scrying Orb. Βλέπουμε recalls. Συγκεκριμένα recall από το Ruler, όπου βγάζει το Terminus και ο Chovy βγάζει καπέλο. Oh, wait, το καπέλο δεν το περίμενα από τον Chovy. Εδώ η Genji θα πατήσει γκάζι. Εδώ η Genji, παρότι δεν έχει το GA στον Canyon, θα πατήσει γκάζι γιατί είναι καλύτερη στο AD carry και στο mid. Είναι πολύ πολύ μεγάλη διαφορά τώρα. Καλύτερη από πριν. Για να δούμε πώς θα το παίξουνε. Γιατί το να περιμένεις. Δεν αξίζει ο Faker, θα βγάλει και αυτός καπέλο σε λίγο. Και θα καθόμαστε τώρα, παιδιά, και θα κάνουμε βόλτες γύρω από τον Baron. Ενώ μπαίνει μέσα στον Doran, καριστάνε τον Chovy. Αυτός πατάει το Zonias. Μπαίνουν πάνω στον Chovy. Δεν μπορεί να κουνηθεί, παιδιά. Ο Chovy πέθανε πριν καν ξεκινήσει το fight. Και μπαίνει μέσα και όλα αυτό throw. Το throw από την Genji γιατί πιάνει ο Doran τον Chovy στο bot. LOL. Πάνε Baron. Δεν θα πάνε Baron. Περίμενα τουλάχιστον να ξεκινήσουν Baron εδώ. Και εκεί που λες ότι το καπέλο μαζί με το Terminus θα κάνουν τη διαφορά, δεν παίζουν καν fight. Θα πάρουν Elder, έχουν 2,5 λεπτά Elder. Και θα πάρουν και Baron. Θα έχουν 1,5 λεπτό free push. Εδώ ο Chovy δεν το περίμενε με τίποτα αυτό. Δεν το περίμενε με τίποτα αυτό. Παίζει να ήταν καλύτερο να μην κάνει Zonias και να φλασάρει προς την ενάτα. Ό,τι και να πούμε τώρα δεν έχει καμία διαφορά.
They have an Ocean Soul, but they're playing into Baron and Elder. I don't think that Ocean Soul... Θα είναι 1,5 λεπτό free push. Τι μπορείς να κρατήσεις αν είσαι Genji ή χάνεις το παιχνίδι εδώ. Ο Chovy τώρα, επειδή πήγε καπέλο, επειδή γκρίνταρε για να παίξει το fight στον Elder, buildαρε γύρω από το fight στον Elder, δεν έχει ζώνιας. Okay, buildαρε γύρω από αυτό το fight. Τώρα, μπορεί και να σε κρατήσουμε τον χρόνο. Το σκεφτόμαστε, το αναλύουμε. Τώρα τα λέμε με τον coach. Εσύ. Ο Ruler πηγαίνει κι άλλο HP. Κι άλλο HP! I'd win. Ένα λεπτό. Έχει 15 δεύτερα. Πήραμε ρεπό. Μα λέγεις και ένα χαλασμένο ρολόι, λέει 2 φορές την ώρα σωστά τη μέρα. Αλλά μπορεί να τον κρατήσουμε. Αν θέλεις να ανανέωσεις το συμβολέο, τη ζητάς τώρα που γυρνάει. Κοίτα, να λήξουνε με τον Elder δεν το βλέπω. Αλλά έχουν εξφεντονίσει την διαφορά. Εξφεντονίσει. Από εκεί που ήταν 1000 gold πίσω, είναι 3.500 μπροστά. Έχουν πάρει 2.800 μαζί με τον Baron. Πρέπει να πάρουν ένα inhibitor. Πρέπει να πάρουν ένα inhibitor. Ξέρουν και οι ίδιοι, περπατάνε full επιθετικά για να ανοίξουν το mid. Δεν είναι level 20. Τσιτάρι. Για όλη η διαφορά είναι στον Doran, είναι 3.500. Ο Ντούρο θέλει να κάνει ulti flash από τον τοίχο, αλλά τον βλέπουν. Ο Elder τελείωσε. Και τι πήρες? Πάρα πολύ gold και ένα inhibitor. Από αυτό το gold τώρα πας πίσω να το χρησιμοποιήσεις. Η Vayne κλείνει το Lord Dominix. Είναι 4 αντικείμενα Vayne. Ένα ακόμα έχει το inventory. Ένα ακόμα. Η Vayne φτάνει σε σημείο που δεν μπορεί να γίνει πιο δυνατή από ό,τι είναι τώρα. Will give him a lot of shred into these tankier champions on the side of Genji. That tumble auto will hit like a truck, even onto these bulkier targets. And now Chovy's got a broken arm guard. Kind of would have liked the Zhonya's if he knew. Και ο Jin πολύ δυνατός, να το Zhonya's για τον Chovy. Ο Ruler τι λέτε να βγάλει με το HP? Randwins. Μάλλον πάει Randwins. Τώρα που το σκέφτομαι. Αυτό θα πει Genji Comp. Έχουμε 0 damage. Είμαστε όλοι tank. Αλλά εναντίον Vayne. Εναντίον Vayne, αν είστε όλοι tank, δεν είναι κανείς tank. Τους πιέζουν. Ο Baron μόλις τελείωσε. Για τον gold του το έδωσε. Και σε 2 λεπτά έχουμε πάλι Elder. Σε 2 λεπτά πρέπει να δούμε κι άλλο fight. Αποκλείεται να δώσεις Elder χωρίς να πας να παίξεις fight. Γι' αυτό, παιδιά, το έχω ξαναδείτε, Ζαβού! Wait, είναι το ίδιο play λίγο πιο πίσω! Μπρο, Doran, τι κάνει! Δεν ξέρω αν αυτό βοηθήσει απαραίτητα. Είναι 5v4, πρέπει να τους κάνεις dive. Αλλά σου λείπουν πάρα πολλά κουμπιά για να κάνεις dive. Που σημαίνει ότι η Genji μπορεί να κάτσει για το defense. Αλλά ήταν το ίδιο play. Γιατί εδώ, Shockwave δεν έχεις. Ulti Pantheon, Ulti Vayne δεν έχεις. Ulti Jin δεν έχεις. Βλέπεις, πήρες το kill. Αλλά το kill είναι το gold το οποίο έβγαλες. Παίρνεις PSC, αυτή η PSC υπήρχε, αλλά είσαι λίγο μακριά από το objective. Αν αυτό το kill ήταν 1 λεπτό μετά, game over. Game over. Παιδιά, δείτε εδώ. Classic play, θα το λέμε The Doran, θα το ονομάσουμε αυτό, okay. Το να βγαίνεις από το bush και να κάνεις stun. Πρέπει να βγάλει και ένα Spirit Visa ο Ruler. Τι μπορεί να βγάλει τώρα ο Ruler, φίλε, από item, αντικειμενικά? Τι κάνει? Προέχει Elder σε λίγο, where are we going? Oh wait, αυτό μπορεί να είναι καλό, κέρια πιάνεται. Το ult της Renata είναι φανταστικό. Ο Canyon μπορεί να φύγει μακριά, ο Doran παραλίγο να σκοτώσει τον Honor. Wait, αυτό είναι το play, χρησιμοποιείς τον Doran για την ομάδα σου. Πήγε να τον δολοφονήσει.
Κάτσε. Someone needs to build a Mikhail. Ο Λυσίν έχασε το GA του. Είναι bug. That was actually a decent fight angle for them, but Ruler wasn't there, Keen wasn't there. So even though the rest of the team did a lot of setup to make that a potential Από τι έχασε το GA του? members there without the follow through, it ends up just being T1 taking a bit of damage, Την Παναγία. backing away, and now 15 seconds on that Elder. Από την Παναγία κατέβηκε κάτω το είπε. Οπ. Available for Αλλά χθες ήταν η that γιορτή. massive tool not on the cards. It's a scary one, however. Για ο Chovy με τον Γκάλιο είναι το χειρότερο Γκάλιο game που τον έχω δει να παίζει ποτέ. Let's see what T1 can actually Ο make Chovy με happen. Γκάλιο συνήθως είναι ο κλατς. Αλλά τώρα δεν είναι ο κλατς. Does have the supers coming Κοίτα, down. εδώ αν είσαι η Genji πρέπει να περιμένεις να βγάλει ξανά ulti ο Duro. Γιατί είδαμε τι μπορεί να κάνει η ulti του Duro, παιδιά. Μπορεί να ανοίξει το game διάπλατα. Ο Ruler καθαρίζει το mid. Παίρνει στο heal μπορεί. Ο Canyon. Ωραία, χτυπητό το play. Θα προσπαθήσει να φύγει, αλλά πεθαίνει πριν τον Elder. Ο Canyon πήγε για το μεγάλο flanker τώρα. Πριν μέσα ο Doran. Ο Dura στο hit το δικό του knock-up. Πριν πάλι μέσα ποιος? Ο Olaf. Κρατώντας το ulti ενεργοποιημένο, αλλά πάλι δεν μπορεί να πάρει τίποτα. Η κουρτίνα ανοίγει, οι σφαίρες πετυχαίνουν. Ο Chovy ανοίγει το τόν, δεν μπορεί να πετύχει κανέναν. Σκάει ο Panther από το backline πάνω στο Ruler που κάνει ακόμα το δικό του κάτι για να πάρει το GA. Ο Keen τρέχει μακριά ενώ ο Chovy είναι στο Zonias. Ο Ruler θέλει πάρα πολύ να παίξει το fight. Παίρνει το revive από την Renata, αλλά δεν νομίζω να μπορέσει να σκοτώσει τους πάντες. Ή μπορεί! Ο Ruler μπορεί να σκοτώσει σχεδόν τους πάντες! Καϊτάρει μέσα στα σώματα της T1! Και η T1 φεύγει με μόλις 2 ζωντανούς! Τι λες? Τι λες? What? Τι έγινε μόλις τώρα, ρε? Γιατί? Θέλω να το δω σε replay. Τι έγινε? Ο Faker κυνηγούσε τον Keen. Οπότε ο Faker και ο Keen ήταν στη γωνίτσα τους εδώ πέρα. Εδώ πέρα. Και μετά εκεί που φλασάρουν στο Ruler, λες ότι πέθανε. Λες ότι πέθανε, αλλά με κάποιο τρόπο παίζει μέσα από τα σώματα. Ανεβαίνει ο Γκάλιο, βοηθάει η Ρενάτα. Και πήρανε 3. Again. Εδώ, με το πεθαίνει ο Canyon, κοίτα, δεν έχουν shockwave. Και έχετε το shockwave εδώ, οπότε παίζεις με ένα μείον μεγάλο cooldown. Αλλά είναι 5v4. Εδώ ο Doran δεν πετυχαίνει το stun στο Ruler, αλλά του παίρνει το cleanse που είναι πολύ σημαντικό. Ο Keen μένει υπερβολικά low και ξεκινάει ο Faker να κυνηγάει τον Olaf για να πάρει το kill. Γυρνάμε τώρα στο πιο σημαντικό όμως, που είναι το fight εδώ πάνω. Με τον Chovy να πατάει Zonias, να χάνει GA ο Pantheon και ο Ruler ξεκινάει το kite, στρίβει δεξιά, η Renata πιάνει τον Jin και μετά αυτό το hookshot πίσω πετυχαίνει 2. Το hookshot δεν το είχα δει. Το hookshot που πέτυχε τους 2 πίσω ήταν πάρα πολύ smooth, αλλά και ο Ruler, παιδιά, έλουρος με αυτό το καλίστα. Έλουρος. Ο Glaive. Για τον Jin είναι useless, εγώ συμφωνώ. Bought some time there because he was holding his ult for a long time, so they held the Baron. And even though it sounds really minor, but an extra. Για εκεί δεν περιμένεις ότι θα χάσεις κιόλας. Δηλαδή λες ότι ο Faker πήγε να κυνηγήσει. Ο Faker άφησε 4v3 την ομάδα του. Με μια καλίστα που ήταν 30% HP. Αλλά θα μου πεις ότι ο μεγάλος στόχος είναι ο Ruler. Με το Ruler ζωντανό δεν μπορείς να πας πουθενά. By the way, ο Ruler πρέπει να έχει μισό item στη βαλό. Όχι, θα του φλασάρουνε. Βλέπουμε το static sieve, βλέπουμε το static sieve Elder. Και μετά μπορεί να σκάσει και το stack. Ανάγκες, Ruler με καλίστα, πόσο smooth. Elder Dragon down to 48 seconds. Yeah, haven't been able to pick up too much. Their waves were not in phenomenal positions. And Keen has just had to push this entire bot wave. Yeah. So T1 doing a good job of Τώρα είμαστε στο τελείως reverse σημείο που οι Genji έχουν τα buffs και οι Genji εξφεντονίζουν τη διαφορά. Ήταν πόσο, 4.000 πίσω. Τώρα είναι μπροστά, πάνε να ανοίξουν inhibitor, η Vayne κάθεται στο bot, ο Ruler μπορεί να βαρέσει, ο Chovy. Ο Chovy ελέγχει τον bot τώρα, αυτός επειδή έχει το ult είναι πολύ πιο εύκολο να επηρεάσει. Θυσιάζουν σιγά σιγά, μπορούν να θρέψουν για να πάνε bot και να πάρουν αυτό. Αν δείτε το top lane, και το top lane έχει ένα καλό wave. Αλλά δεν νομίζω τώρα οι Genji έχοντας Elder που τελειώνει μόλις. Μόλις έτσι ο Elder τελείωσε. Τι θέλουν να κάνουν.
Tower νούμερο 1 κάτω. Ο Canyon έχει το GA. Χιλάρει όσο παραπάνω μπορεί. Αλλά το Shockwave τον πιάνει, δεν τον σκοτώνει. Αυτό είναι μείον Shockwave, παιδιά. Χάνει σε ένα μεγάλο cooldown. Ο Ruler μπορεί να παίξει λίγο πιο ελεύθερα. Καταλαβαίνει πως ο φόβος του είναι ο Honor που έχει flash για να τον κάνει flash stun. Αλλά υπάρχει cleanse και υπάρχει και Renata. Ανοίγουν οι σφαίρες. Η Vayne πλησιάζει με το final hour να είναι οργοποιημένο κι αυτό. Οπότε Vayne κάτω το ulti. Jhin κάτω. Faker το Shockwave κάτω. Ο Chovy πουσάρει τόπο. Ο Chovy θέλει να ανοίξει τριπλό inhibitor. Αλλά είμαστε τόσο late game όπου wave clear υπάρχει από όλους. Damage υπάρχει από όλους. Ο Canyon το σκέφτεται, μπαίνει μέσα. Τι κάνει τον base μέσα στο fight. Και αυτός είναι ο Canyon που είχε λείψει από πάρα πολλούς, ρε φίλε. Ο Canyon που έχει τις μπάλες να βγάλει αυτά τα plays και να μην φοβηθεί να μπει μέσα και να τελειώσει ένα φοβερό πρώτο game. Παιδιά, είδαμε game όπου ήτανε μπρος πίσω, κερδίζει ο ένας, κερδίζει ο άλλος. Elders, Barons και πάρα πολύ ωραία fights. GG well played, μπορώ να έχω 2 τέτοια ακόμα. Second pick T1, θα είναι counter pick, Wow. Πάρα πολύ το counter pick εδώ, γιατί και πριν ο Doran με counter pick κατάφερε να βγει τόσο μπροστά. Bard ban, Cassiopeia μετά. Ο Chovy με απογοήτευσε. Πιστεύω ότι ο Chovy είχε ένα πάρα πολύ κρύο παιχνίδι. Αν εξαιρέσουμε το καλό laning phase που εντάξει αυτό. Vi ban, Lucian ban, παρόμοιο draft με πριν. Τώρα σκέφτεσαι εδώ τι θα γίνει με τους junglers. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, ότι ποιος jungler θα φύγει από το draft. See what this next one's going to be from Geng. The Nocturne to be taken away. So not to see that. Away from owner, and I feel like you have this freedom when you're on first pick, but these bans Nocturne Poppy. from Geng, they are just very good picks. Τώρα θα μου πεις η Poppy τι κάνει counter εδώ, τι έχει μείνει. Έχει μείνει ο Xin Xiao, έχει μείνει ο Skarner, έχει μείνει ο Wukong. Πολύ junglers εκτός. Είμαστε ακόμα στο πρώτο game. Έχουν φύγει 4 junglers, κατευθείαν μπορεί 5. Ο Sen είναι open. Αν θες να επενδύσεις στο Sen, αλλά και η Poppy είναι ακόμα ανοιχτή. Με την Poppy να έχει πάρα πολύ δύναμη στο 3. Γι' αυτό πρέπει να προσέχεις τι θα πάρεις. Όσο οι T1 έχουν αυτό το raw 3 pick, αν δεν το εμφανίσουν ακόμα, θα πάρουν τον Ezreal. Το Pace ξέρουμε ότι παίζει καλή Caitlyn. Μπορεί να παίξει Κόρκαρο, όπου ο Κόρκαρος έχει ανέβει πάρα πολύ. Αλλά θα θέλαμε να δούμε τον Pace, ρε φίλε, να παίζει τα επιθετικά του pick. Όπως η Κα. Το πέτυχα το K, αλλά δεν πήγαινα για κάρμα. Πάμε για Kate. Η Sivir. Ή το κρατάς για να δεις το bot lane full και να πάρεις μετά. Just Karma's in. I think seems like a pretty solid core. Yeah, I think that's pretty solid. You could also go Karma Jarvan so that you can pick the Sivir later, have the option. Σκέφτονται πολύ. Caitlyn, θα πάρουμε Caitlyn. Εδώ. Ο Canyon δεν μπορεί να πάρει ελεύθερα jungle. Βλέπετε τη δύναμη της Poppy στο draft. Οκ, παίρνεις Caitlyn Karma. Ο Ezreal τώρα θέλει ένα support που μπορεί να τον βοηθήσει να πουσάρει. Δεν ξέρω αν θέλει να πάρει Nico ο Duro. Γιατί το Caitlyn Karma δεν θα το κερδίσεις. Μήπως θέλεις να εγκαταλείψεις το lane, να πεις ότι ο Ezreal είναι αρκετά καλός στο να φαρμάρει και να πας για κάτι για engage. Πόσο μπορείς να παλέψεις για να κερδίσεις αυτό το lane. Πάρουνε Jarvan, πρώτα πάρουνε Jarvan. Poppy. Poppy insta-lock. Will Geng, like Seraphine, I guess theoretically could try to fight this lane somewhat, but I think you still just get so heavily outranged by the Caitlyn. Can still be quite difficult, and you just have no. Ο Duro μιλάει πολύ, οπότε φαντάζομαι ότι ο Duro θα πικάρει για να είναι τόσο vocal. Θα πάνε να κερδίσουν το lane, παιδιά.
Δεν θα επενδύσουν παραπάνω στο να πάρουν κάποια Λεώνα ή κάποιο τέτοιο πικ για να πάνε για να παίξουν τα μεγάλα teamfights. Αντιθέτως θα πάνε για να κερδίσουν το lane. Και εδώ θέλεις να πάρεις την Poppy στον Jarvan ή θέλεις να πάρεις κάτι που ο Owner είναι πολύ πιο comfort, πολύ πιο γνωστός όπως... Yeah, that's the thing. I think that giving Duro this kind of responsibility feels pretty good at this moment, but it's going to be a Demacian jungle experience here as the Xin Zhao will be locked in. I've always been a bit of an advocate for the Xin Zhao Karma combination, and T1 are going to represent that one. Owner τα picks του ρε φίλε ξεκάθαρα είναι Lee Vi, Xin Zhao. Να τα picks του. Τα τρία καλύτερα τα picks. Θα μπορούσε να παίξει Poppy, δεν του αρέσει η γωνία της Poppy στο Ezreal Seraphine και blind τα υπόλοιπα. Θα πάει να παίξει ένα πολύ δικό του πίκο που είναι καλό versus Ezreal Seraphine αν το παίξει για να κρατήσει το damage και να χτυπήσει το front line. Τώρα όμως για το mid παιδιά τι έχουμε, έχουμε Victor, έχουμε Ari, έχουμε Ryze ισχύει, έχουμε Aurora που παίζεται που και που. Και για το top lane έχουμε Nar, έχουμε Ambessa που είναι οι δύο παίκτες που ξεχωρίζουν παραπάνω στο top lane. Δυστυχώς έχουμε βαρεθεί να βλέπουμε Nar Ambessa. Εγώ έχω βαρεθεί να βλέπω και λίγο Cassante. Αλλά το mid με ενδιαφέρει παραπάνω, ρε. Στο top ας πάρουν ό,τι θέλουν. Το mid με ενδιαφέρει πολύ παραπάνω θα πάρουν. But if you are on second pick, you want to lean into that counter pick. Yep. Cassante is still up and available if με το range, έτσι πως έχουν χτιστεί οι Genji. To play out these front to backs. Wait. Would like. I think Cassante actually fits the T1 composition. Όχι Twisted Fate από τώρα, right? Is going to be what T1 do remove. Twisted Fate μετά. Not going to have access to that one. There's some side laning with. Έχουμε μια αντρική Λισάνδρα. Εδώ, παιδιά, πιστεύετε ότι ο Doran θα πάρει top lane blind? Δεν θα πάει για να πάρει Ambessa blind? Rumble blind, και το Rumble δεν μου αρέσει τόσο σε αυτούς. Είναι δυνατό pick. Ή θα βάλουν τον Faker να πάρει blind. Και τα δύο μπορούν να ισχύουν. Τι θέλουν να κρύψουν, δηλαδή εγώ θα πήγαινα μια... Ambessa εδώ, Όχι, Ambessa είναι γενικά πάντα δυναμή, αλλά είναι περίεργο, γιατί μετά φοβάσαι ότι μπορεί να φας κανένα counter βάρους που το παίζει πολύ ο άλλος. Τελικά θα είναι TF από τώρα. Το σκεφτόμουν, δεν περίμενα ότι θα είναι TF από τώρα. Το περίμενα για το επόμενο game. Εκτός και αν. I'm a little bit worried about Silas angle. Destiny Gate really strong, and the Crescent Guard is kind of ridiculous. You're able to get your hands on it. Possible angle here, we've seen the Silas into the TF before. Δεν με τρένει το comp της T1, αλλά έχει πολύ ωραίο range. Έχει πάρα πολύ καλό range. Και εδώ η Genji μπορεί να ματσάρει ή να πάρει κάτι για να αγνοεί το range και να μπαίνει μέσα. Silas είναι καλό, αλλά δεν έχει τα τρομερά ultis. Έχει Xin Zhao ulti για το fight, Cassante. Ζούμε σε αυτόν τον κόσμο. Χίλια συγγνώμη, παιδιά. Ζούμε σε αυτόν τον κόσμο. Κοίτα, εδώ θέλεις να πάρεις Silas ο Chovy και να στείλεις τον TF top και να κάνει counter pick ο Faker το Silas. Αυτό θέλεις. Αλλά θα πάει Syndra. Αν είσαι 81 εννοώ το θέλεις αυτό και αν είσαι viewer. Θα είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Ακόμα μπορείς να το κάνεις αυτό. Αν έχεις τις μπάλες να στείλεις τον TF top και να παίξεις ένα matchup όπου ο Faker λέει θέλω να το παίξω στη Syndra. Το πάει ναι. Show me, show me. Θες κάτι, στο τέλος, όσο και να σκεφτόμαστε, κάποια πράγματα δεν αλλάζουνε. Okay, κάποιοι το planers θα παιχτούνε ό,τι και να κάνουμε στο τέλος της ημέρας. Δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε αυτό. Δεν θες να δεις Ambessa, Cassante, Nar, πρόβλημά σου. Ήρθες στο λάθος σημείο. Αν γινόταν όλα best of 5 θα έκλεινες μετά από 35 ώρες. Ρε φίλε, αν ήταν να παίζει Genji T1 και μετά να παίζει Hanwha Life, DK και μετά να παίζει G2KC best of 5 θα έκανα 15 games τη μέρα, δεν με ενδιαφέρει.
Chovy could also use fake escape. 15 games θα βλέπουμε έτσι. Θα έπεφταν δάκρυα με χρώμα League of Legends από τα μάτια μου. Send it. Canyon's trying to match though, and Τι ωραίο boat αυτό. this is a terrible spot to be in. He might just be doomed. Yeah, I don't know where Oh shit, το μαγαζί πρέπει να κλείσει. Το μαγαζί πρέπει να κλείσει. Ο Canyon είναι άστεγος. Bro, Pace! Τι κάνεις! Give him the good old thumbs up as he does take a turret shot. There's the flash. Can he make it to the blast cone? The answer is he's not even going to press it. Oh, this is pretty... Oh my god, he still dies. So there's first blood over to Pace. Έπρεπε να πάει να το πατήσει, ενώ ο Pace περπατούσε. And if he got locked in the auto animation, he would have just died. Yeah. So, try to be... Oh fuck, ο Canyon είναι άστεγος. Παιδιά, ο Jin Zhao του πήρε τη ζούγκλα, ο Chovy λέει πάω να σε προστατεύσω. Στο πήρε ήδη, φίλε μου, αντίο. Δεν έχεις jungle πια. Ας πούμε ήταν Worth. Εντάξει, είναι first blood ρε φίλε για την Caitlyn. Δεν νομίζω ότι δεν είναι Worth. Θα χάσεις λίγη πίεση, αλλά την πάρεις πίσω φαντάζομαι. Well, I think what is nice for Canyon is that Chovy moved down and kind of forced Owner away. Owner's gone back to his side of the map. He has 3 camps to kill. And then the scuttle will spawn. Απλά φίλε ξεφτύλισε στον Canyon τώρα, δεν έχει play. Yeah. I'm waiting for the... Αν είσαι Ghost και Flash, θα φας gang. Πώς θα φας gang, αφού ο jungler τους είναι νεκρός. Ο jungler τους είναι... Δες εδώ, τι που θα πάει. Έχεις εδώ καλάκι σου. Δεν λέω ότι είναι τέλεια κατάσταση, αλλά εντάξει. Going to be teleporting back in here as we can see. Doran actually sticking around. Taking a little bit of damage here as nice little Παρούλα. Μ' αρέσει. Έχει καλό sustain ο Pace, όσο και να μην φαίνεται. Το Cal του δίνει και αυτό extra sustain κάθε φορά που βαράει φάπες. Και ο Ruler είναι λίγο ωραίος με το πώς πετάει τα spells. Ο Honor έχει 11-1 με Jin Zhao. 11-1. Not going to let the beat drop is Duro, as the Essence Flux also goes wide, but so does the Q from Carrier. And Genji will just push on up. Canyon will be able to get a Krug camp. Αυτά θα αναρωτιώσουν γιατί είναι up. Ο Honor έχει λίγο φαντασία, γιατί τώρα τι γίνεται, μπαίνει μέσα πάλι στο jungle του Canyon. Και αυτό που λέγαμε για το flash, ότι βλέπετε, εδώ δεν θα επιτρέψει ο Honor στον Canyon να γκανκάρει. Ο Canyon έχει ένα play, έχει ένα camp το οποίο είναι up. Ένα. Ξέρουν ακριβώς ποιο camp είναι up. Θα μπορούσε να πάει ο Jin Zhao να το μπορντάρει κιόλας. Έπαιξε με το Scrying Orb και έδωσε vision. Φεύγει πίσω. Εδώ ο Canyon λέει camps. Camps. Είμαστε πλούσιοι. Αλλά στον bot του Λίτσα συνεχίζεται και για τους δύο, σαν να μην έχασαν τίποτα. Όσο μένουν και οι δύο στάσιμοι στο lane, συμφέρει τον base που έχει το Cal. Χωρίς να γίνει κάποιο πλέον έξω. Εδώ Pace γκριντάρει λίγο, αλλά θα μου πεις Vision έχει παντού. Θέλω να δείτε τα κόκκινα wards στο bot side, παιδιά. Wardάκι πάνω, εδώ. Wardάκι στην είσοδο για το lane. Wardάκι και στο river. Δεν έχει από πού να γκανκάρει. Ανεί παντού. Δεν του Fnatic λες να γίνει τίποτα. Κοιτάξτε τι γίνεται, παιδιά. Παραδοσιακά σήμερα οι Fnatic κερδίζουν τους G2. Η G2 είναι φιλανθρωπικός οργανισμός. Όταν βλέπουν μια ομάδα να υποφέρει, πέντε θέλουν πάντα να δώσουν πίσω. 2-1. Keen is going to get more and more comfortable as he builds towards things like Thornmail and all this sort of stuff. A dodge. He's going to be avoided though here by Doran. Level 5s for both of these top laners. Not quite with the all out yet is Keen. Πώς το πιστεύω. Είναι αυτή η θυσία που κάνεις για να κερδίσεις μετά. Για το χαμόγελο του Vlad. Χθες έπαιξαν πολύ καλά, χθες με εντυπωσίασαν. Έμεινα μαλάκας χθες, δεν από ψέματα, έπαιξαν πάρα πολύ καλά. Canyon κατεβαίνει, βλέπει ένα πολύ ωραίο stun πάνω στον Faker. Ο Faker θα φλασάρει μακριά από τον Chovy. Θα ζήσει. Αλλά όχι και τόσο άνετα.
Last Split Fanatic κέρδισε, ναι. Και δεν απλά κέρδισε, ο Πανούλης γκάπαρε τον Broken Blade. Τον είχε ξεσκίσει, ήταν το καλύτερο του series. Ωραία, το παίξανε και οι δύο. Το παίξανε πολύ χορευτικά και οι δύο, αλλά ανεβαίνει πάρα πολύ κόσμος πάνω εδώ. Ο Κάνιον πρέπει να επιλέξει πότε κάνει το κόμπο, το επιλέγει να μην το κάνει πουθενά. Επιλέγει απλά να δει τον top laner να πεθαίνει και ο Ντόραν. Να πούμε ότι δεν έφαγε damage. Ότι ο Ντόραν έμεινε με πάρα πολύ HP. Super healthy. Θα αρχίσω να συγκινούμε. Πώς παίζει έτσι αυτό σήμερα. Έχουν γίνει τα recalls. Στο recall η Caitlyn πήρε το Serrated Dirk μόνο. Ο Ezreal πήρε πολύ παραπάνω πράγματα. Ο Παρούλα πρέπει να κάνει flash, αλλά πάλι θα πιαστεί από το chain. Η παγιδούλα έρχεται τώρα στα πόδια, τώρα δεν τον πιάνει. Ενώ ο Ruler ενεργοποιεί τον barrier, τον ghost εκεί για τον pace. Είναι ακόμα headshot, δεν μπορεί να πάρει το kill. Ντούρο με μόνος του στο lane. Και αυτό είναι ένα ακόμα kill για τη T1. 2-0 για τον pace. Οκ. Το κλασικό πανέμορφο 2v2 της T1 επιστρέφει. Είδανε μία κακή κίνηση από το Ruler και κατευθείαν χύμιξε μέσα ο Keria με το flash. Εδώ αν ήμουν ο Κάνιον έσωζα το top, απλά λέω. Εδώ βλέπετε ένα κακό play και ο Keria το διαβάζει. Και το value του Ghost. Η διαφορά σε αυτό το fight, καλός κακός, είναι το Ghost. Bit of a misplay from Ruler, but it's just a phenomenal punish from T1. Yeah, really nicely played. Keria just, he was waiting for it. You could tell he immediately goes for the play, commits everything, and gets what he wanted. And so now, I mean, technically, it's perfect game pace here for T1 at this moment. Πολύ καλά η T1. Μπορούν να πάρουν και τα Voids ή θα πάρει ο Canyon που τα ξεκινάει τώρα. Γιατί είναι κοντά ο Honor. Δεν θα πω ότι δεν είναι κοντά, αλλά το priority που έχει από το mid δεν πολύ υπάρχει. Θα προσπαθήσει να σκοτώσει τον Chovy, μήπως. Μπαίνει στον boost, ο Chovy κάτι παίρνει χαμπάρι, λέει εδώ κινδυνεύω. Canyon μπορεί να κινδυνεύεις και εσύ, το smite δεν υπάρχει. Ο Honor θα smite γιατί το ξέρει αυτό. Και θέλει να πάρει ένα και να φύγει. Okay, δεν χρειάζεται καν να κάνει contest το δεύτερο, είναι η αλήθεια. Wait, δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Ο Honor αυτό που κάνει είναι απαγορευτικό. Ο Canyon φοβήθηκε πάρα πολύ, παιδιά, γιατί η ομάδα είναι πάνω στον Honor. Είναι πρώτη η Genji στο play. Και γι' αυτό λέει ότι ο Honor δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Hello, Painter. Πρέπει να παίξει το επόμενο. Καημένε Kin, σε έχουν βάλει στον τοίχο, σε χτυπάνε μέχρι να πεθάνεις, αλλά εσύ έχεις flash. Και παίζεις κασάντε. Τυρό, άκουγες Inspired στην T1. Ρε, η T1 δεν θα ήταν insane αν έπαιρνε Inspired. Hansama. Ο Pack Combo πάνω στον Faker, όπου δεν έχει flash, θα το πάρουν τον Blast Cone. Το starter πάνω στον Chovy και ο Canyon είναι πουθενά. Canyon! Wait. Κάνανε 2 flash για να του πάρουν το 30% του HP. Απλά του πήρανε τίποτα. Πώς έγινε αυτό? My Genji. Το way Faker, αν κάνεις δεξί κλικ στα minions, ρε φίλε, τα σκοτώνεις και παίρνεις gold, το ξέρεις. Αυτό τι 79 CS. Τουλάχιστον ο Faker έχει το passive. Αν δεν είχε το passive, θα ήταν 600 gold πίσω. Έχει assist. Τον βοηθάει πάρα πολύ και τον βοηθάει ότι η Caitlyn είναι μπροστά, μια Caitlyn που μπορεί να τον βοηθήσει, γιατί όταν ο Faker βγάλει το Rapid Fire Cannon και παίζει μια καρτούλα, αυτή η καρτούλα δεν θα είναι απλά για να σκοτώσει, θα είναι απλά για να βοηθήσει την Caitlyn να περάσει πολύ πιο εύκολο το damage της. Και στο bot, καλή ήταν η αρχή. Προσπάθησαν ο Ruler με τον Tour να κερδίσουν το lane. Το κράτησαν πάρα πολύ κοντά για πάρα πολλή ώρα. Αλλά βλέπετε πως δεν μπορούν να το κάνουν αυτό για πάντα.
Το Caitlyn Karma ξεφεύγει σιγά σιγά. Canyon now on the Krugs. Going to be taking another one from Owner here. As Keen does have his Thornmail, going to be pretty valuable against the extra Omni Vamp that Chovy δεν περίμενε κάτι άλλο από build. Επίσης Keen έχει ένα kill ο Keen, όπου γι' αυτό είναι και καλά στο goal. Τον Doran έχει παίξει καλύτερα το matchup, νιώθω. Dracos θα πάει στην T1, όπως και το ένα Void τελικά, δεν πήρε καν το δεύτερο. Απλά πέθανε. Stun, combo, extra stacks. Ο Chovy είναι στα 65 stacks αυτή τη στιγμή. Ενοχλητικότατος. Is it like how the Πάρα old λίγο. Xin Zhao W used to work? Where you just get health back when you hit? So No, really it's not like that because it still heals a percentage. Τώρα βλέπουμε of πάλι, damage. παιδιά, τρίτη φορά όπου πηγαίνουν top για να κάνουν focus τον Κασάντε. Αυτός αναγκαστικά μπαίνει μέσα. Μήπως καταφέρει να γυρίσει το trade. Το Chovy καταφτάνει και μετά μπορεί να φάει τον Faker. Αποφεύγουν το ulti του Doran που θέλει να παίξει ακόμα επιθετικά. Φλασάρει μέσα μία φάπα και προκάρει το Eclipse. Πολύ σημαντικό ότι προκάρει το Eclipse για να πάρουν το kill. Ένας για έναν το fight. Προς το chat τι γράφουν οι άλλοι, έχετε τρελαθεί ρε. Little concerned at how fed Doran is now. What are you doing? He appreciated he could kill Faker, who was disrupting his 1v1 he was looking for, but Doran now with 2 kills in pocket. Ο Πέιζαρος στάκαρε το Cal. Πουσάρει τον bot, θα πάρει κανένα tower. The fact that Chovy ends up TPing in here, and specifically to this ward, not to the tower, means he's there in time to help with his play. It looks like he's πολύ going to go close. down, but Faker just no cooldowns. Το stand του Chovy ήταν πολύ καλό πάνω στον Doran. I do think maybe Keen could have just started walking away sooner. Kind of looked like he was trying to go back in a little bit and just gave over that kill to Doran. But either way, it's a 1-for-1. Άνιον, το πετυχαίνει το combo, ανοίγει τον κατακλυσμό, ανοίγουν το stun πάνω στον Owner, αλλά αυτός ενεργοποιεί το δικό του Crescent Guard, οπότε δεν δέχεται damage. Ο Faker κοντά με την Guard, αλλά δεν μπορεί να την πετάξει και σταματάνε εδώ. Θα ζήσουν όλοι οι παίκτες οι οποίοι παρευρέθηκαν στο fight. Με το bot lane έχετε δικιά του ιστορία, βέβαια ο Owner πρέπει να κάνει flash. Το τραγούδι του Duro, πολύ ερωτικό για να το πετύχει. Chat, θα μοιράσω timeouts. Mods! Πού είναι τα mods μου? Mods, κάντε ban το chat. Pretty good stuff. Kane walking at Doran menacingly. It's like he's just trying to get behind him to ult him back, and Doran's like, no. Yeah. He's like, I have got 65 dashes. I will use 60 of them. Does manage to get himself out of the way. Owner. He's going to wander his way in here. Owner πιστεύει πως Once on κινδυνεύει. the Krugs. Μπορεί να έχει και ένα μικρό δίκιο. Και ο Canyon του παίρνει το κόκκινο buff. Thank you, Jonah Strong, for keeping up the mystery. Και είχε παρέα, αλλά η παρέα του φεύγει. Knows what's going on here and tried to get Πήρε. a flag. Παραλίγο να το πάρει με τη σημαία. Swag flag. Didn't, but still. Worth a shot. Keen, πάρα πολύ ωραία items. Ο Keen λέει, κάτσε ρε μάγκες, το magic damage τους είναι αυτός ο Twisted Fate που είναι πίσω στο game και παίζει με Rondo Phages. Εγώ λέει, γιατί να μην πάω μόνο armor. Πότες μπορεί να πάει tenacity για να βγάλει magic resist από εκεί και θα βγάλει μετά full armor, ό,τι υπάρχει στο game. He's going to face check Canyon here. When becomes lightning, he's going to miss just barely. Άρα τον. Canyon is going to try and get himself out of here. No one has taken the blue buff just yet. As Chovy might Αλλά want to εμπιστεύομαι τον try and Pace, ρε grab it. φίλε. Αν κάποιον εμπιστεύομαι, είναι ο Pace. And we're listening to some singing in the background. It was a little bit crazy. Pretty cool stuff happening here as the game goes on. 2,000 gold though, the lead for T1, and it's kind of crazy. Wait, the lead for T1 and the lead for Pays? Sorry, the lead for Pays. Ο Pace θα βγάλει. Infinity. And that is just, LDR. I guess he finished the quest earlier. Αυτό με το range. Όχι το rapid fire, το άλλο. I mean, they got the bot lane Θα tower. βγάλει And they got the bot το lane. κόλπο ποιο είναι. First tower Ότι range. εκεί που βγάζεις LDR Quest early doesn't make και έχει και Black Cleaver Jungler σου, το τελευταίο item στην Caitlyn είναι Bastion Breaker. Για να παίρνει extra lethality, οπότε παραπάνω armor reduction. Five hit. definitely a big factor. It always feels bad on Ezreal when you are behind compared to a crit champion and you hit your spikes when they're hitting like the 3-item spikes. Also, Ruler's tier only at 195 stacks is pretty low at this point in the game. I think stayed in Ούλα lane κάτι for ξέρει, a θέλει να while. δει Game 3 με τον Ezreal, αν και δεν φταίει αυτός, δεν φταίει αυτός. Time. Δεν θα είναι μία But it φορά. feels that Βλέπετε στο game που παίζει ο Chovy, pretty late. δεν παίζουν οι υπόλοιποι. Στο game που δεν παίζει ο Chovy, παίζουν οι υπόλοιποι. Είναι πάρα πολύ μπερδεμένο. Ο Faker. Παιδιά, ο Faker παίζει με TP exhaust.
Δεν είχε το flash. Τα πάτησε όλα, λέει φεύγω. I probably like hands up, you know. Yeah, take me now, God, is kind of the move that you'd go for there. And you know, the Destiny. Αν κάνει exhaust, πόσα δεύτερα πρέπει να περάσουν για να κάνει flash? Δεν είναι καριέο, right? Δεν μπορεί να πατήσει δύο summoner back to back. Αυτός αν είχε κάνει flash στο προηγούμενο fight και μπερδεύομαι πάρα πολύ και δεν το έχει έτσι κι αλλιώς. Πέραν ώρα Victor για τον TF. Γιατί ο Aurora δεν παίζει ο Faker και με τον TF θέλουν να φτιάξουν ένα team comp γύρω από την Caitlyn και την Ambessa, γιατί η Ambessa μπορεί να ακολουθήσει την κάρτα. Ο TF εδώ είναι αυτός που ξεκινάει το fight. Είναι αυτός που στο καζίνο μοιράζει τις κάρτες. Αν δεν τις μοιράσει, πώς μπορείς να παίξεις στο χέρι σου? Το Canyon έκανες ξερόκιο για να πάρεις το δράκο. Και θα καταφέρεις και να ξεφύγεις κιόλας. Μπράβο, Λεβέντη. Chovy flash. Για πρέπει να καταλάβετε ότι τα point and click abilities είναι σπασμένα. Υπάρχει λόγος όπου η Riot έχει αφαιρέσει σχεδόν κάθε point and click που υπάρχει στο παιχνίδι. Ο Twisted Fate, βγάζοντας Rapid Fire Cannon, έχει ένα από τα μεγαλύτερα range stun που απλά κάνεις κλικ στον αντίπαλο και το τρώει. Αυτό είναι που τον κάνει δυνατό. Εδώ, ο Cassandra έχει κάτι, όχι. Η Ambessa, όχι. Ο Jarvan έχει το ulti. Okay. Ο Xin Zhao έχει απλά ένα dash. Η Syndra για να κάνει stun πρέπει να ευχηθεί στο Θεό να έχει καλές μπάλες. Ο TF. Δεν υπάρχουν πολλά τέτοια picks στο παιχνίδι πια. Είναι η μία μεγάλη στροφή που αποφάσισε να κάνει η Riot όσο περνούσαμε στο μέλλον του League of Legends από το παλιό. Τους κάνω TF, είδες. Now that we've shifted out of that, things are looking a little bit better for Geng. But we will see. As T1 probably wanting to fight for the next dragon, I think giving up 2 to get both teams to double dragon is not what you want. Πάντως πάλι πέφτουν οι ρυθμοί του παιχνιδιού. Δύο δράκοι για την T1 είναι καλό. Κυνηγάει ακόμα solo σε 3 λεπτά, εντάξει καλά είναι. Και η Άννη έχει που είναι καλό το stun, αλλά η Άννη είναι telegraphed. Δηλαδή το βλέπεις εκεί το 4 charges, ξέρεις ότι αν πας κοντά θα φας stun. Έχει μεγαλύτερο cooldown τη Άννη όπως και να το σκεφτείς. Και επίσης και η Άννη είναι OG champion. Και είναι OG champion. Πιάνει stun σε ένα target. Ρε, αν πατήσει stun. Okay. Πάνω στον Jarvan, έτσι πως είναι ο Jarvan. Και η Caitlyn τον κάνει. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Για να καταλάβετε τον σεβασμό που υπάρχει στον TF, η Seraphine πήγε πρώτο item η Kails. Για να βγάλει αυτό το stun. Δεν θες πολύ λοκαρισμένο τον Faker. Όλο το team κοιτάει. Έλα μέσα. Σε περιμένω. Προσπάθησε, ενώ εγώ παίζω από 10.000 range, να μου έρθεις μιλή με τα picks σου. Σας ενδιαφέρει το damage που θα κάνει ο TF στο τέλος όταν απλά το κόμψε να παίξει για το AD carry και τον το player ταυτόχρονα. Δηλαδή, χτίσει ένα comp για κάποιο λόγο. Αυτό λέγεται pick comp. Είναι το πώς παίζεται το pick comp. Είναι σαν να μου λες ότι κάθε game πρέπει να έχει damage dealers παντού. He's going to look to escape, and he will successfully do so. Yeah, no Cassandra this time. Yeah, and Canyon just not close enough to get a flag and drag for the knock-up. Για το support υπάρχουν άπειρα items. Υπάρχουν άπειρα και healing items, υπάρχουν shielding items, υπάρχουν το mandate υπάρχει. Είχες να πω στο mandate είναι epic item για να ανεβάσεις το DPS σου. Γιατί άμα πεθάνει το AD carry, άρα φίλε με την ίδια λογική να μην παίζουμε και protect the AD carry comp, γιατί αν πεθάνει το AD carry χάσαμε. Δεν δουλεύει έτσι το League of Legends. Δεν παίζεις ένα game με την προοπτική ότι θα πεθάνει ο Pace. Παίζεις ένα game με αυτό το combo για να κουβαλήσει ο Pace. Even just build a Warmogs or something like that, you know? Like, health is just good enough, surely.
As Vega is not going to get hit by the scat of the week, but there is the ulti to come. Βρω αν είναι δυνατόν πώς τους σκάσαν έτσι. Exceptionally dead. Πώς τους σκάσαν έτσι. Δεν έχεις plan B. Ρε φίλε, Αμπέσα τι κάνει, ο Ζινζάο τι κάνει, ρε απλά κοιταχτές. I mean, I feel like the ults are going to time up pretty quickly, but Dura's flash being down is a cost that you've incurred to get Vayne killed. Well, Ruler does arcane shift out of danger. Και αν μπες κυριολεκτικά, τη στιγμή που σκοτώνεις ένα από τα κέρι, μπορεί να αρχίσει να κάνει ό,τι γουστάρει. Ruler nearly has the Romana stacked up. Needs 24 stacks, and we'll see the replay. Η Αμπέσα είναι μιλή. Ναι ρε, γιατί ο TF, αν κάνει stun card, η Αμπέσα είναι χαζός, δεν θα πατήσει ulti πάνω στο κέρι να μπει μέσα στο backline να τον σκοτώσει. Θα περιμένει. Να βαρέσει μόνο η Caitlyn. Μα σας λέω, αυτό είναι το πίκομ, έτσι φτιάχνεις ένα κομ. Τη στιγμή που φάει stun ένας, μπαίνει μέσα η Αμπέσα, οπ, γεια σας, είμαι και εγώ στο backline. Feels pretty bad for It's a big deal. Geng. They should have enough stacks on this Muramana though for Ruler. As this wave is going to be taken down, teleport in from Το θέλουν πάρα πολύ την One. Το θέλουν πάρα πολύ. Goes over some wards. Geng just going to try and get themselves through this trap line. Faker gets on top of a control ward. Doran is behind them as well. This pincer maneuver could be really deadly. Η Seraphim πρέπει να μην έχει ulti ακόμα. Ούτε TF, παίρνουν vision, πλησιάζουν με τον Honor, ο Honor δέχεται stun, θα μπει μέσα τελευταία στιγμή, αλλά μετά τον τραβάει ο King. Ο Honor φλασάρει μέσα στο pit, θολώνει και χάνει και το smite. Ο Doran σκοτώνει τον Duro, ο Pace κρατάει το positioning, προσπαθεί να βαρέσει, αλλά βαράει τον Κασάντε. Ο Κασάντε σχετικά τάνκι για τα χέρια του, ενώ ο Faker από την άλλη πλευρά περπατάει πάνω, παιδιά, πήγε να κλικάρει τον Blastcon και περπάτησε πάνω στον αντίπαλό του. Εδώ Honor, γιατί θόλωσε τόσο. Ολολό. Faker και Honor σε αυτό το game. Να δώσω το replay. Ο Canyon παίζει το smite, το κερδίζει. Εκεί ο Honor και να κέρδιζε το smite. Το fight είναι κακό. Οκ, είναι κακό γιατί πεθαίνεις. Ξεκινάς το fight με λιγότερα άτομα. Να πω κάτι, και ο Doran πέταξε ulti χωρίς setup. Ήταν γενικά περίεργο mechanical fight από το D1. Ήταν πολύ περίεργο fight μηχανικά. He goes all out, and so that at least gives them the slight ability to do so, but they're looking at this. I mean, Jack Pace λέει μάγκες, βγάζω LDR. Θα σοβαρευτούμε ή όχι. Yes, that has a little bit of MR, but that is still even more armor. Yeah. My goodness. Frozen Heart after that? Ωραία, το Tower πήγε να λιποθυμήσει. Τον λυπάμαι τον Pace μερικές φορές, τον λυπάμαι. Είναι too good για αυτά τα games. And then probably some more to be able to cut through Keen in this game. Can we stack Black Cleavers? Έφυγε 100 gold πίσω και καλή του τύχη ο Chovy δεν έχει ακόμα πάρα πολύ damage. Αν και ο Chovy είναι full στακαρισμένος. Για αν ο Honor παίξει έτσι σε αυτό το game και χάσουνε, νιώθω ότι την επόμενη εβδομάδα θα παίξει πάλι ο Painter. Ο coach βγήκε προχθές και είπε ότι είναι όχι, ότι δεν είναι ικανοποιημένος από το πώς έπαιξε ο Honor στο game με τους Decay. Lovely times. But that is not the times we're living in now. Times we're living in now is a dream of a third game that T1 needs to bring us to. Wow, that's a lot of damage. Ωραίο κόμπο. Yeah, Ruler is Ωραίο κόμπο, η Caitlyn δεν έχει κάποιο μεγάλο είδους sustain. Φαντάζομαι μόνο το rune της. Ολό! Ο Ruler έχει βελτιωθεί γάμματα ρε. Ο Ruler αυτή τη στιγμή είναι σε πολύ καλό σημείο. Επιτέλους είναι σε πολύ καλό σημείο. Αλλά η T1 φαίνεται να μην είναι σε καλό σημείο. Αυτό είναι το τρίτο loser που πάνε να κάνουνε. Πρέπει να είναι το τρίτο loser που πάνε. Πρέπει να προσέχουνε 4 θέσεις στο παγκόσμιο. Η μία ήδη έχει πάει στην Hanwha Live. Σε αυτή τη φόρμα οι T1 πρέπει να προσέχουνε μην τους κερδίσουν και οι T. Πρέπει να προσέχουν. Να πούμε κιόλας ότι η Genji την προηγούμενη εβδομάδα έκανε παιχνίδια σε δικό της στάδιο
Δεν κέρδισε τίποτα. Και αυτή την εβδομάδα η T1 κάνει game σε δικό της στάδιο. Έχει κερδίσει ένα παιχνίδι. Όχι series, παιχνίδι. Παραγωγή. Θα παίξουμε στο στούντιο εδώ πέρα, έτσι. Δεν θέλουμε άλλο. Αλλά όχι, παιδιά, τώρα σκέψω ότι αυτοί κάνουν γήπεδο 15.000 άτομα. Έχουν και διάφορες μαλακίες μέσα που κάνουν με τον κόσμο. Είναι σαν γιορτή για αυτούς. Ruler! Το φέιλαρε! Το φέιλαρε. Και έτσι πρέπει να παίζει T1. Με αυτόν τον τρόπο πρέπει T1 να προσπαθεί να κάνει συνέχεια picks. Βέβαια, χάλασαν 2 flash για να μην πάρουν κανένα. Δεν είναι το ιδανικό σενάριο που σε βγάζει πάρα πολύ μπροστά. Δεν έχει και objective για να πάρουν με τον δράκο. Αλλά πρέπει να ξεκινήσουν να παίζουν λίγο για το pick. Σε καλό σημείο. Δεν είπα για το game. Είπα ότι γενικά ο Ruler είναι σε καλό σημείο. Ότι έχει ξυπνήσει, ρε φίλε. Είναι ξεκάθαρα καλύτερος από ό,τι ήταν πριν το MSI. Όπα! Καλό, αν δεν πεθάνει, πήρε στο flash του Chovy. Ωραία, και εδώ για να δούμε πώς θα παίξει T1, παιδιά. Είναι πάρα πολύ κρίσιμο. Γιατί τώρα παίζουν με τους δικούς τους όρους. Έχουν πάρει το Scuttle, έχουν βάλει παγίδες. Ο Ezreal τώρα ξεκινάει να έρχεται. Θες να μου πεις ότι έβαλε 5 παγίδες η Caitlyn και απλά έφυγαν. Guys, irrelevant Drake. Give. T1 have had this tendency to sacrifice dragons, to sacrifice souls when it's not a good fight. Δεν το ήθελα έτσι κι αλλιώς. Hextech soul! Yeah, normally it's with like mountain or ocean or chemtech. Hextech is a big one. 3 hextech ισχύει πάνω σε Ezreal. Πάνω σε Jarvan, πάνω σε Syndra. Το attack speed μπορεί να μην είναι χρήσιμο, αλλά η Syndra ήδη παίζει ένα big build με πάρα πολύ haste. Πάρει κι άλλο haste. And give over that massive boost to Genji. One away from that Hextech soul. Caitlyn 3 αντικείμενα με Zil Pop. Μόνο την Caitlyn μπορούμε να κοιτάμε, ρε. Μόνο την Caitlyn τώρα. Βέβαια, ο Faker έφτασε 3 items. Με τα 1000 ζόρια, κούτσα. 70 CS πίσω είναι, έφτασε 3 items. Lil bro! Λέγα φλαφούτηξε μέσα στο tower. Έχουν μια τρέλα οι T1, τρέλα. Ήθελε να πάει σε ποιον, είχαν και οι 2 flash. Ντόραν. Λίγο τα λάθη, Ντόραν. Είσαι ισχυρός, ρε φίλε, φτάνεις 3 αντικείμενα σε 3-0. Κοίτα τι γίνεται, ξέρω ότι μπορεί να είναι hot take, αλλά έτσι πως είναι η κάρμα σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού, το επόμενο support της item δεν θα μπορούσε κάλλιστα να είναι sensor. Καταλαβαίνεις πως πρέπει να βοηθήσεις τον pace όσο παραπάνω γίνεται. Βγάλε το sensor. Δεν είναι καν κακό, δηλαδή έχεις το cleanse, έχεις το heal. Σουρέλιας, μπορείς να πας και Σουρέλιας. Ωραία, πηγαίνει Monday το Faker, όπου είναι καλό, γιατί και αυτό ανεβάζει τον damage. Αλλά έχω μια απορία τι θα πάει ο Keria μετά. Ξεκινάνε οι Geng να κάνουν Baron. Keria είναι αρκετά μακριά από το play, τώρα κατεβαίνει. Τους έχουν πάρει χαμπάρι, το πιο σημαντικό είναι ο Owner να καταφέρει να πάει κοντά στο pit, αλλά βλέπω ότι είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο, ο Twisted Fate πρέπει να ενεργοποιήσει τον Destiny, παιδιά, για να πάρει παραπάνω vision και τώρα αυτό δίνει την όθηση στον Owner να περπατήσει κοντά στο pit. Γυρνάνε στον Faker, αυτό θα φλασάρει μακριά, στανάροντας τον Jarvan, αλλά εδώ είναι πολύ σπασμένοι οι T1, πρέπει πάλι να ενωθούν και να παίξουν το fight. Ο Faker χρησιμοποιεί τον Destiny για να πάει στην ομάδα του. Ο Doran περιμένει από την άλλη πλευρά, τον κυνηγάνε 2 άτομα, ενεργοποιεί το ulti, μπορεί να πιάσει τη ρούλα. Κάνει τα dash, έχει ακόμα Sterax, παιδιά. Το Sterax μόλις που πάρει μπορεί να πάρει μεγάλη ασπίτα, είναι μόνος του. Είναι τελείως μόνος του. Και δεν υπάρχει κανείς για βοήθεια. Τώρα Owner. Το Crescent Guard θα βοηθήσει, θα πετάξει μακριά τους αντιπάλους του. Είναι ακόμα ζωντανός, είναι 5v4 όμως το fight. Και τρέχουνε. Ο Canyon τι σκέφτεται, θέλει να κάνει flash combo, ναι ή όχι. Μάλλον όχι.
with Ruler just arcane shifting forward over and over again. The recall and Keen, they're gonna TP him back in on full HP. Θα το δώσουνε. Ο Xin Zhao έφυγε, ο Xin Zhao είναι εκτός. Τώρα ξεκινάει να έρχεται. Yep, Hexgates might be able to get Owner back here to watch, but Ah. this is not happening. Δεν υπάρχει I don't Baron. think he's going to be able to get there in time. Ruler Λες, gets over the wall. το λες. Owner is going Owner. to go up. Wind becomes lightning. They know that this is close, but it's secured by Canyon. You see them hold on. έβλεπε να έρχεται, bro. Το έβλεπε να έρχεται. But he doesn't actually manage to do so. Flash smite για τα memes έπρεπε. Είναι game over. Είναι game over ακόμα ή όχι? Εδώ. Δεν είδαμε πολύ τι έγινε εδώ πέρα με το stand της Syndra, αλλά τους γύρισαν ωραία. Οι Genji παίζουν καλύτερα. Παίζουν πολύ πιο οργανωμένα τα fights. T1 νιώθω ότι δυσκολεύονται πολύ με το να προσεγγίσουν. Έκανε ulti εδώ. Κακό game από Faker. Οκ, αντικειμενικά είναι πολύ κακό game από τον Faker το συγκεκριμένο. Δεν έχει καταφέρει να βγάλει τίποτα. Τουλάχιστον πουσάρουν mid για να πάρουν ένα tower. Little attempted trade. You can see it's kind of working right now as the Rebel Baron power play has not really changed. But if they lose their Οι άλλοι πουσάρουν bot. Θα πάρουν inhibitor. Παίζει είναι 4 items. Θα βγάλει και lifesteal για τώρα. Γαμώ T1! And Faker was just a little bit overextended here. Chovy trying to get in range. But then he saw that he was being flanked by Canyon. He was just kind of doing. There was the Destiny where it was just like, you know, doomed if you do, doomed if you don't. Wasn't. You may as well press the button. But now it is that Quadra Hextech Hextech Soul. And that's a lot of. Παιδιά, λέει 1700 διαφορά. Αλλά τώρα αυτοί παίρνουνε άπειρο attack speed, άπειρο haste, slow στα spells και στις φάπες. Έχουνε 4 hextech. Που είναι από τα πιο insane σενάρια που μπορείς να πάρεις με sol. Αυτός ο Ezreal είναι παντοδύναμος. Το καλύτερο sol για Ezreal. Εγώ πιστεύω είναι καλύτερο από Infernal λόγω των stats που δίνει. Από τα λίγα picks μπορεί να χρησιμοποιήσει και τα δύο. 4 items, ο καημένος ο Paze προσπαθεί, το βλέπει το game, αλλά... Ruler looks like he's going to go for the more of Malmortius as the fifth item, sorry. A lot of flexibility on the Ezreal. QSS also decent. Yep, not too bad. Right now, τεράστιο wave. Oh, goodness me. Look at all those cannon minions. Τεράστιο wave. Πραγματικά έχουν φέρει το army στο top lane. Έχει το cleanse, ο Paze τα καητάει προς τα πίσω. Το wave σιγά σιγά τριμάρει, αλλά τα κανόνια ακόμα βαράνε, παιδιά. Έχουν φέρει πραγματικά τα κανόνια. Ο Faker δεν κινδυνεύει πάρα πολύ εδώ. Μπαίνει μέσα ο Honor μόνος του. Θα καλύψει τον εαυτό του, αλλά το wave είχε ήδη πεθάνει. Που σημαίνει πως ο Honor χάνει το μεγάλο cooldown του για το τίποτα εδώ. Το T1 είναι comfort zone, μάγκες. Θα φαρμάρουμε 4 λεπτά μέχρι να βγει ο Elder. Θα βγούμε fed. Η διαφορά... Παλεύεται. Ο Paze βγάζει item. Ξέρετε τι, σε κάτι τέτοια games μου λείπει άπειρα το overlay της Riot. Θα μπορούσα να δω πόσο gold έχει ο Paze. Και να δούμε λίγο και τα stats των παικτών πιο εύκολα. Είναι πολύ καλό εκείνο το overlay που έχουμε στο LEC. Είναι special. Canyon! Πέθανε. Δεν μπορεί να ξεφύγει, γιατί έχει ήδη παγίδα. Έχει 2 παγίδες κατά τα πόδια. Έχει κι άλλη παγίδα πάνω στο combo. Θα το πάρει karma όμως. Θα το πάρει karma, το gold karma! Βγάλε sensor! Δεν θα βγάλει sensor. Και παίρνει και το flash. Αυτό είναι χρόνος. Είναι χρόνος που κερδίζεις. Όχι κάτι παραπάνω. Πολύ gold πάντως στην τσέπες των T1 με όλα αυτά τα waves που ρουφάνε. Αλλά εδώ εκμεταλλεύονται ότι ο Canyon δεν είχε τη σημαία του, έτσι την είχε κάνει ακριβώς πιο πάνω.
Stun στον Owner. Ωραίο το damage του Chovy, ξεφεύγει. Το damage του Chovy τώρα που έβγαλε καπέλο, το είδα λίγο και πόνεσε. Ο Pace πρέπει να έχει Bloodthirster ολόκληρο. Το έβγαλε. Είναι 5 items ο Pace. 6. Τις μπότες 6. Σκάνε από το backline. Προσπαθούν να παίξουν παντού. Ο Doran δεν πετυχαίνει το ulti. Ρε Doran! Ρε Faker! Πεθαίνουνε και παράνε τώρα τον Cassante. Η Caitlyn προσπαθεί πάρα πολύ να κάνει damage πάνω στον King, αλλά μόνο τον King μπορεί να βαρέσει. Ruler φεϊλάρει. Ο Ruler φεϊλάρει και μετά πεθαίνει. Οπότε ο Pace με τον Bloodthirster μπορεί να πάρει έλεγχο πάνω του και μετά να διεκδικήσει τον King. Παρ' όλα αυτά, ο Owner φλασάρει μακριά από τον κατακλυσμό. Είναι 1-1. Ακόμα και με αυτό το κάκι στο fight το οποίο παίζει T1 πάλι μπορεί να παίξει και να ανταποκριθεί γύρω από τις προσδοκίες τις οποίες έχει χτίσει σαν team comp. Είναι ακόμα το game ζωντανό. Μάλλον. Για πόσο δεν ξέρω. Ο Ruler, αν είδα καλά, τζάμπαρε μιλί. Και μετά ο Pace φλάσαρε μιλί πάνω του. Μια τρέλα τα AD carries. Οπα, Chovy. Full HP ο Pace. Full HP. Ο Bloodthirster εδώ. Παιδιά, βγαίνει ο Baron και οι δύο ομάδες θέλουν να πάνε. Και ξαναλέω, όλο αυτό ξεκίνησε με τον Faker να πεθαίνει Wenshaw και τον Doran να στοχεί το ulti. Η κυρία παίζει ακραία Μικέλ και Seals. Χαράς. Χαράς. Doran is also level 20 with a death dance now done. Moonstone does Ναι, ο Doran πρέπει να είναι μεγάλος κίνδυνος στο game. Αφήνουνε τον Baron. Αφήνουνε τον Baron. Το πρόβλημα είναι ότι με τόσα inhibitors κάτω, αν αφήσεις τον Baron, πώς παίζεις τον Elder. Θα σε απειλούνε συνεχόμενα, Faker. Faker ζει τρομοκρατημένος. Αλλά λέει καλύτερα μια ώρα σε ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια κάτω από το base. Είναι το καλύτερο bot στο LCK των T1. Ναι. Πιστεύω πως ναι, ο Pace είναι απλά φανταστικός αυτή τη στιγμή. Ο Kerry ήταν πάντα top. Και Synergy ωραίο. Έχουν πάνε για triple inhibitor. Ult! Ναι, bro! Έχεις Twisted Fate με Rapid Fire. Κυριολεκτικά μπορείς να κάνεις ulti στον Jarvan και να κάνεις one shot τον Jarvan. Δεν χρειάζεται να πας πάνω σε Kerry. Πάντως βλέπετε πόσο δυνατό είναι το Caitlyn. Ενώ οι συμπαίκτες της δεν την βοηθάνε. Μόνο ο Kerry παίζει μαζί του. Θα πέσει κιόλας. Ολό. Μεγάλο headshot. Παιδιά του πήρε το μισό HP. Ένα ακόμα τέτοιο και τον ξαπλώνει λόγω του collector. Ο Pace πάλι χτίζει απόσταση από την αντίπαλη ομάδα. Ο Elder είναι ζωντανός, αλλά οι Gen Z δεν θέλουν να αφήσουν την πίεση. Θέλουν το inhibitor που βγαίνει. Pace θα βγάλει κι άλλο item με το ρυθμό που πηγαίνουμε. Minions από παντού, κανόνια χτυπάνε, τα towers είναι low. Πόση ώρα μπορείς να αντέξεις? Το teleport είναι πίσω από τα σώματα. Ο Doran μπαίνει στο backline πάνω στον Chovy που έχει το δικό του flash, αλλά μετά κυνηγάει ακόμα. Ο Doran είναι tanker, δεν ξέρω πόσο. Πετυχαίνει το ulti πάνω στον Cassandra, πετάνε πρώτος. Ο Twisted Fate παλεύει από την άλλη πλευρά να δώσει μια stun κάρτα όσο παίζει μέσα στον κατακλυσμό. Θέλει να σκοτώσει, αλλά δεν μπορεί. Η Gen Z μπορεί να πάρει το fight και μαζί με το fight να πάρει το game. Και το 2-0. Για να μην μας δώσουν game 4, ρε φίλε, και ήταν 40 λεπτά! Ένα ακόμα τέτοιο 40 λεπτό θα είναι absolute cinema.